1968, 19 του Απρίλη. Μάλιστα. Ζήσατε εδώ στην Αθήνα ή και στα Χανιά από όπου κατάγεται και η μητέρα σας? Κυρίως στην Αθήνα, σε διάφορες γειτονιές από τον Φοριδαλό μέχρι Κολαργό και Αγία Παρασκευή, και αρκετά συχνά κατεβαίναμε κάτω στην Κρήτη, όπου ήταν η μητέρα της μητέρας μου, η γιαγιά μου, ο παππούς μου και πολύ αγαπημένα πρόσωπα που ήταν τότε εν ζωή. Πόσα χρόνια έχετε ζήσει στα Χανιά συνεχόμενα, όχι για διακοπές? Συνεχόμενα όχι, αλλά κατεβαίναμε σε τακτά χρονικά διαστήματα και κατέβαινα κι εγώ πάρα πολύ συχνά για να επισκέπτομαι τους συγγενείς μου. Και έχετε επισκεφτεί πολλές φορές και την Καλαμάτα. Την Καλαμάτα, γενέτειρα πατρίδα του παππού μου, του Ηλία, ο οποίος ήταν και παπάς. Ήταν ο γνωστός Παπαηλίας που έφυγε για την Αμερική κάποια στιγμή και τον φώναζαν όλοι εκεί ο Παπαηλίας ο Αμερικάνος. Έχετε λοιπόν επισκεφτεί και την Καλαμάτα. Ποια περιοχή της Καλαμάτας θυμάστε? Ναι, τον Άγιο Φλόρο με το όμορφο ποτάμι τον Πάμισο. Ναι, Πάμισος. Από εκεί κατήγετο και η γιαγιά σας και ο παππούς σας? Η γιαγιά ήταν κρητικής καταγωγής, όπως ήταν και η μητρική μου καταγωγή. Ο παππούς μου και ο πατέρας μου πελοποννησιακής καταγωγής. Κατά συμπέρασμα, επίσημα πελοποννησιακή καταγωγή. Ναι, από παππούδες και γιαγιάδες λοιπόν έχουμε τρεις από την Κρήτη και έναν από την Καλαμάτα. Ακριβώς, ακριβώς. Και γι' αυτό και το επίθετο το κρητικό είναι Γεωργακόπουλος, ενώ το λάθος. Ξαναπάμε. Το κρητικό επίθετο είναι Μπριτζολάκης, ενώ το πελοποννησιακό επίθετο είναι Γεωργακόπουλος. Το Μπριτζολάκης πάντα μου άρεσε καλύτερα σαν επίθετο. Ναι, παραπέμπει και σε νόστιμο φαγητό, ναι. Και ένας άνθρωπος έτσι ευστραφής και δυνατός, το Μπριτζολάκης είναι πιο. Βέβαια, και το γένος το κρητικό γένος συγγενεύει με μια οικογένεια τους Καντεράκηδες και ο αείμνηστος ο θείος μου ο Καντέρης ήταν μαέστρος στην Φιλαρμονική των Χανίων, από τους πρώτους πτυχιούχους στο βιολί. Μάλιστα. Και ο οποίος έσωσε πάρα πολύ κόσμο σε μια επιχείρηση κατά τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Γενικά όλοι οι συγγενείς μου στην Κρήτη πολέμησαν σκληρά στον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο και έχω και κάποια κοιμήλια από την λεγόμενη μάχη της Κρήτης, από θανόντες αλεξιπτωτιστές, τους οποίους σκότωσαν την ώρα της πτώσης από το αεροπλάνο. Στα Χανιά όλα αυτά. Στα Χανιά, ναι. Ναι. Αν θυμάμαι καλά, έχετε και κάποια συγγένεια με πολιτικές προσωπικότητες, κάποια μακρινή συγγένεια, κάποιος στην Κρήτη? Ναι, βέβαια, υπήρχαν κάποιες συγγένειες από τοπικούς παλιά δημάρχους, από κοινοτάρχες, ναι. Ναι. Κάποιοι συγγενείς σας έχουν διαπρέψει επαγγελματικά στην Αμερική και έχουν προχωρήσει πολύ στα θέματα πανεπιστημιακής μόρφωσης και δραστηριότητας? Από την μεριά του πατέρα μου, ο συγχωρεμένος αδερφός του είχε το ίδιο όνομα με μένα και μάλιστα αυτό αποτέλεσε και ένα πυρήνα διαμάχης μεταξύ της οικογένειάς μου με τον παππού. Ήταν πάντα ένας δυστυχώς πυρήνας πολέμου, επειδή δεν μου δόθηκε το όνομα του παππού και μου δόθηκε το όνομα αυτού του ανθρώπου, ο οποίος έχασε την μάχη με τον καρκίνο στα 33 του χρόνια και υπήρξε διδάκτορ πανεπιστημίου στην Αμερική, γλωσσολόγος, και είχε κάνει διατριβή σε πάνω από 25 γλώσσες. Σε έναν αριθμό ήταν εξειδικευμένος στην γλωσσολογία και είχε μελετήσει πάνω από 25 γλώσσες. Αν δεν κάνω λάθος, γύρω στις 30 γλώσσες είχε μελετήσει. Κατά συμπέρασμα λοιπόν ξεκινήσατε με ένα όνομα το οποίο το πήρατε από κάποιον που έχασε οικογένεια. Ακριβώς. Και ο οποίος ήταν σημαντικός τουλάχιστον σαν επιστήμονας. Επειδή ήταν σημαντικός και πολύ καλός άνθρωπος και πολύ σωστός η οικογένειά της, το θεωρήσανε σαν ένα φόρο τιμής να δώσουν το όνομά του σε μένα. Βέβαια ο παππούς δεν είχε καμία... Ο παππούς βέβαια δεν συμφωνούσε με αυτή την εκδοχή. Ήθελε, επειδή του είχαν υποσχεθεί ότι θα με βγάζανε Ηλία για τιμή του δικού του ονόματος, οπότε αυτό ξεκίνησε ένα πόλεμο στην οικογένεια, με αποτέλεσμα μία ολόκληρη περιουσία που είχε ο παππούς μου από πάπου προς πάπου στην Πελοπόννησο να δοθεί στην εκκλησία. Μάλιστα. Δηλαδή ο παππούς, ο οποίος ήταν καλοπροαίρετος,
Βεβαίως και ήταν καλοπροαίρετος και ήταν πραγματικά ένας πολύ αγνός και ένθερμος χριστιανός. Ένθερμος χριστιανός και μάλιστα δεν θα έλεγα πορωμένος χριστιανός, αλλά σωστός χριστιανός, δηλαδή είχε πάρα πολλές σωστές βάσεις πάνω στον χριστιανισμό. Όμως επειδή δεν έδωσαν το όνομά του σε εσάς, αυτός από αντίδραση τροποτινά, καθαρά από αντίδραση, πολύ μεγάλη περιουσία. Πολύ μεγάλη περιουσία, η οποία περιλάμβανε καταστήματα, όπως και ένα γνωστό καφενείο στην περιοχή, κτήματα με ελιές, με αμπέλια και όλα αυτά δόθηκαν στην εκκλησία. Μάλιστα. Και ήταν και η πρώτη καλή μου σχέση αυτή με την εκκλησία, γιατί λόγω του ότι εγώ δεν ονομάστηκα Ηλίας και ονομάστηκα Μανώλης, για να με ευλογήσει, ας πούμε, εντάξει, με τον δικό του τρόπο. Όμως δεν έχω παράπονο, γιατί μου στάθηκε σαν άνθρωπος τόσο πολύ δίπλα, τελικά μετά από αυτή την ενέργεια, και ήταν τόσο πολύ κοντά μου, που ήταν ένα από τα πιο αγαπημένα μου και παραμένει ένα από τα πιο αγαπημένα μου πρόσωπα. Όμως επειδή σας παρακολουθώ χρόνια και έχω διαπιστώσει ότι και έχετε εργαστεί κατά καιρούς σκληρά και έχετε κάνει μια προσπάθεια στα θέματα τα οικονομικά, αυτή η περιουσία που στερηθήκατε ήταν μια σημαντική υπόθεση και οπωσδήποτε κάπου θα υπάρχει μέσα σε ένα παράπονο. Υπάρχει ένα παράπονο ότι χρησιμοποίησαν όλοι κάποια δικά τους προσωπικά... Πάμε πάλι. Το παράπονο μου είναι ότι υπάρχει μια περίεργη σχέση μεταξύ της θρησκείας των δικών μου και εμένα. Δηλαδή, ότι οποιαδήποτε αντίδραση υπήρχε μεταξύ τους, είχε σαν αποτέλεσμα να δίνεται μια ολόκληρη περιουσία στην θρησκεία, αν ήταν άλλοι είναι... Ναι, κατανοώ, να το πούμε με άλλα λόγια. Κατανοώ ότι εσείς βιώσατε μια ιδιόμορφη κατάσταση. Αρχικά ξεκίνησε από την αντίσταση ένα μεγάλο μέρος της περιουσίας. Και αργότερα ένα άλλο μέρος της περιουσίας, το οποίο δόθηκε σε μια άλλη αίρεση, επειδή εγώ δεν ήθελα να την ακολουθήσω. Νομίζω ότι ήταν επίσημη θρησκεία, εμείς τη θεωρούμε αίρεση, ήταν προτεστάντες. Ναι, ήταν προτεσταντική. Οι Ευαγγελιστές, πώς ναι, ακριβώς, κάτι τέτοιο, ναι. Και έδωσαν οι γονείς σας λοιπόν σε αυτούς κάποια κίνητα, Δώσαν κάποια άλλα στοιχεία περιουσιακά, επειδή εγώ δεν ήθελα να ακολουθήσω αυτόν τον δρόμο. Τον Ευαγγελιστό. Ναι, ακριβώς, γιατί εγώ δεν, αν και μεγάλωσα ανάμεσα σε δύο εκκλησίες, πρέπει να πω ότι από μικρό παιδί ο παππούς με είχε βάλει και μέσα στην Ορθόδοξη Εκκλησία, ήμουν παπαδάκι. Αλλά οι γονείς σας στην Ευαγγελική Εκκλησία. Οι γονείς μου στην Ευαγγελική Εκκλησία με φέρνανε, υπάρχει ένα πολύ οργανωμένο σύστημα προπαγάνδας σε αυτή την εκκλησία, δηλαδή σε παίρνουν από μικρό παιδί, σε καλούν σε διάφορα πάρτι που κάνουν τα υπόλοιπα παιδάκια, σου φτιάχνουν ένα σωρό ωραία φαγητά, σε ταΐζουν, σε ποτίζουν και σιγά σιγά αρχίζουν να σε καλοκίζουν με ένα αντιορθόδοξο χριστιανικό, για μένα αντιχριστιανικό καθαρά πνεύμα, δηλαδή όταν βάζεις μία έρευνα ότι εμείς είμαστε ισοσμένοι και όλοι οι άλλοι είναι λάθος, αυτόματα πάβεις να είσαι χριστιανός και ανήκεις κάπου αλλού που δεν μπορώ να πω κάποιο όνομα, γιατί ίσως να μην έχει δοθεί ένα όνομα. Θα μπορέσω να ονομάσω με πιο ελεύθερη προσωπική μου αντίληψη που ανήκουν αυτοί οι άνθρωποι φιλοσοφικά. Ναι. Γιατί μόνο ο χριστιανισμός δεν είναι αυτό που κάνουν. Σε προσεγγίζουν από μικρό παιδί, γιατί ξέρουν ότι αν περάσεις κάποιες όμορφες στιγμές σαν μικρό παιδί, αυτό λέει και η ψυχολογία της διαφήμισης, που χρησιμοποιούν και πολλές εταιρείες εμπορικές για λόγους marketing. Αν έχεις καλές παιδικές αναμνήσεις, μεγαλώνοντας, θα είσαι φιλικός προς εκείνο τον χώρο. Θα θέλεις να βρίσκεσαι σε αυτόν τον χώρο. Και έτσι προσεγγίζουν τις αθώες παιδικές ψυχές μέσα από το παιχνίδι και μέσα από τα γλυκά, τα κέκ και τα πάρτι που οργανώνουν. Αυτό που κατανόησα ότι υπάρχει ένα marketing το οποίο χρηματοδοτείται από τις περιουσίες. Χρηματοδοτείται από την Δύση και πλέον επειδή αυτό έχει γίνει επανειλημμένες φορές καταγγελία, λένε πλέον ότι εμείς δεν έχουμε σχέση με την Αμερική, δεν έχουμε χρηματοδότηση από την Αμερική. Φυσικό είναι, αφού έχουν τέτοια τεράστια περιουσιακά πλέον στοιχεία στην Ελλάδα, έχουν και πόρους από την Ελλάδα. Έχουν πόρους από την Ελλάδα, οπότε δεν έχουν ανάγκη να λένε ότι χρηματοδοτούμε από την Αμερική. Ενώ όμως επίσημα οι μισθοί τους έρχονται από την Αμερική. Ναι, πέραν των χρημάτων ή των ακινήτων που προσέφερα τη γονή σας, δυσαρεστημένοι από εσάς, που δεν είχατε συμπράξει με τους Ευαγγελιστές και τις συνήθειές τους. Σας έγινε και εσάς κάποιος εκβιασμός ή κάποια απέτηση να προσφέρετε κάτι? Θα έλεγα ναι, γιατί κάποια στιγμή και μετά από σκληρή δουλειά αποκτώ κάποιο ακίνητο.
Και μάλιστα το οποίο βρίσκεται πολύ κοντά σε Ορθόδοξη Εκκλησία. Δεν θα πω ποια περιοχή, αλλά είναι πάρα πολύ κοντά σε κάποια Ορθόδοξη Εκκλησία. Της οποίας ο ιερέας μάλιστα μπορεί να επιβεβαιώσει ότι τον προσέγγισαν τον ίδιον για να αλλάξει πίστη και να ακολουθήσει τον δικό τους δρόμο. Αυτό μπορούμε να έχουμε και τη μαρτυρία του ιερέα πάνω σε αυτό και από συγκεκριμένα άτομα. Τα συγκεκριμένα αυτά άτομα που είναι υψηλόβαθμα στελέχη, παύλα, ιεραπόστολοι, για μένα εντός εισαγωγικών είναι το ιεραπόστολοι, μου είπαν ότι πρέπει να σπουδάσω σε Ευαγγελική σχολή, η οποία βρίσκεται εδώ στην Ελλάδα, ήταν παλιά στο Καστρί, τώρα έχει μεταφερθεί, η οποία βγάζει ιεραποστόλους. Στέλνουν τα παιδιά λοιπόν σε κάποια ηλικία μετά τα 17, αν δεν κάνω λάθος, σε αυτή τη σχολή και μετά από μια διαδικασία που περιλαμβάνει αυστηρή προσευχή και μελέτη της βίβλου και φυσικά για μένα προπαγάνδα από τους ιεραπόστολους ήδη τους υπάρχοντες, παίρνεις υποτίθεται την άδεια να μπορέσεις να μπεις μέσα στην Εκκλησία, στους κόλπους της Εκκλησίας και να σε στέλνουν σε όλες τις χώρες του κόσμου για να κάνεις ιεραποστολή. Εγώ αυτό το αρνήθηκα, αλλά πριν από αυτό μου είχαν πει ότι θα έχεις τα πάντα, αρκεί να δώσεις στον Θεό και εσύ κάτι δικό σου. Βασίζονται στο ότι ο Χριστός είπε δώσε όλα τα υπάρχοντά σου και ακολούθησε με. Αλλά ο Χριστός δεν είπε δώσε τα υπάρχοντά σου στους Ευαγγελιστές και ακολούθησε με. Έχει μια μεγάλη διαφορά. Αν το αναλύσουμε τουλάχιστον σε πρώτο επίπεδο, γιατί ο Χριστός εννοούσε άλλα πράγματα λέγοντας αυτή τη φράση. Μου είπαν ότι λοιπόν, αν δώσεις ένα κατάστημα το οποίο, όπως γνωρίζετε, το οποίο είναι αρκετές δυσκολίες, σε εμάς θα μπορέσει να μπεις και να σε κάνουμε και ιεραπόστολο και θα σου δώσει ο Χριστός πάρα πολλά πράγματα και θα έχεις τα πάντα, αρκεί να δώσεις αυτό. Και η δικιά μου η απάντηση ήταν να σε αρχίσει να μου δίνει λοιπόν εμένα ο Χριστός και θα δώσω από αυτά που θα μου δώσει τα μισά και θα είμαστε εντάξει. Μάλιστα. Αφού εσείς εγγυείστε το ότι ο Χριστός θα μου δώσει εμένα κάποια πράγματα, ας ξεκινήσουμε από το τι απολαμβάνει για να σας δώσω και εγώ τα μισά και δεν θα έχουμε κανένα πρόβλημα. Ναι. Είχατε κάποιες δυσμενείς ή δυσάρεστες εμπειρίες μικρός από τη σχέση αυτή που είχατε με αυτό το περιβάλλον των Ευαγγελιστών? Ναι, βέβαια. Καταρχήν δημιουργήσαν ένα πόλεμο μέσα στην δικιά μου ψυχή και μέσα στην αγνηπαιδική καρδιά μου. Καθαρά υπάρξει από πόλεμο, γιατί και καθαρά υπαρξιακές ερωτήσεις ερχόντουσαν στο νου μου. Σε ποιο μονοπάτι θα πρέπει εγώ να ανήκω? Από τη μία μεριά υπήρχε το ορθόδοξο μονοπάτι, το οποίο πρέσβευε ο παππούς μου, από την άλλη μεριά υπήρχε η δικιά τους εκκλησία, η οποία έλεγε ότι η Ορθόδοξη είναι λάθος, είναι σε όλα λάθος και μάλιστα μπορώ να πω ότι λέγανε τα παιδάκια, μου κάνει μεγάλη εντύπωση αυτό, στους γονείς τους, είμαστε λέει στο σχολείο και τα άλλα παιδιά λέει κάνανε το σταυρό τους. Δεν κάνουν οι άνθρωποι κάνουν το σημείο του σταυρού απάνω. Δεν το θεωρούν κάτι σαν ένα ιερό σύμβολο ή μέσω καθαγιασμού τον σταυρό. Δεν έχουν καν πίστη στα σύμβολα, τα έχουν απορρίψει τα σύμβολα. Και ειρωνευόντουσαν πάρα πολύ άσχημα τα άλλα τα παιδιά τα οποία ήταν συμμαθητές τους και πηγαίνανε στην Ορθόδοξη Εκκλησία. Οπότε, αν και ήμουν μικρός, είχα αρχίσει να αντιλαμβάνομαι ότι κάτι δεν πήγαινε καλά. Δηλαδή, λέω, γιατί να γίνονται τόσα πάρτι, γιατί να με προσεγγίζουν τόσο πολύ με τόσο μεγάλη αγάπη και από την άλλη μεριά να κατηγορούν όλα τα άλλα τα παιδιά. Εγώ πίστευα στην αγάπη σαν μια γενικότερη έννοια και τον Θεό τον είχα προσεγγίσει ότι είναι μια οντότητα που δεν θα μπορούσε ούτε να κάνει κακό, ούτε να εκδικηθεί κάποιον, ούτε θα ήθελε να προκαλέσει κάποιο κακό και σαφώς θα υπήρχε μια εκκλησία η οποία θα τον λάτρευε ενωμένη. Μέσα στο αγνό παιδικό μυαλό μου είχα αυτή την εικόνα, τουλάχιστον για τον Θεό. Και έτσι με οδηγούσαν σε έναν δρόμο ο οποίος εμένα μου δημιουργήσε κάποια προβλήματα. Σε αυτά τα προβλήματα ήρθε να προσθεθεί και ότι ο φανατισμός που προσπαθούσαν να ασκήσουν πάνω στους, να ασκήσουν και να οδηγήσουν τους γονείς μου σε ένα... Να συνοψίσουμε ότι υπήρξε μια απέτηση από εσάς για να δώσετε αυτό το μοναδικό διαμέρισμα το οποίο είχατε, αφού βέβαια υπήρχε ένα παρελθόν όπου και ο παππούς είχε δώσει πάρα πολλά. Ήταν ένα κατάστημα το οποίο είχα αγοράσει και μου είπαν ότι το θέλουμε για να γίνει εκκλησία, επειδή κοντά υπάρχει Ορθόδοξη Εκκλησία, για να προσεγγίσουμε τον κόσμο εδώ πέρα και εσύ θα απολαμβάνεις κάποια άλλα προνόμια που θα σου δοθούν από τον Κύριο. Λέω εγώ καταρχήν από σεβασμό για τον παππού μου και από σεβασμό προς την Ορθόδοξη Εκκλησία δεν θα το έκανα αυτό ποτέ, σε καμία περίπτωση. Είχαν προσεγγίσει μάλιστα και τον πατέρα μου,
για να μου πει ότι να τους δώσουμε αυτό το πράγμα, να τους δώσουμε το οικόπεδο. Ο πατέρας μου ευτυχώς αρνήθηκε. Είπε όχι, είναι του Μανώλη, δεν έχω καμία δουλειά με την δικιά του περιουσία. Ο πατέρας σας όμως, ο οποίος είχε ήδη διαθέσει σημαντικά περιουσιακά του στοιχεία. Από ό,τι μου είπε ο παππούς ότι οι άνθρωποι αυτοί, επειδή δεν ακολούθησε στον δρόμο τους, δώσανε σοβαρή περιουσία. Τουλάχιστον έτσι μου ανέφερε ο παππούς μου. Ναι. Αυτή ήταν μία από τις 10 περίπου ευαγγελικές διαφορετικές εκκλησίες που γνωρίζετε. Βέβαια, γιατί υπάρχουν και οι Πεντηκοστιανοί, υπάρχουν η Ευαγγελική Εκκλησία, υπάρχουν πάρα πολλά δόγματα αυτή τη στιγμή και υπάρχουν φυσικά και οι Αποβάδες, οι οποίοι δεν ξέρω για ποιο λόγο, αλλά έχουν εμπλακεί και με αυτούς. Δηλαδή, μέσα μέσα στις έδρες που πάνε οι Προτεστάντες υπάρχουν μέσα και οι Αποβάδες και αντίστοιχα. Δηλαδή, έχω τύχει να πάω σε σπίτι το οποίο ήταν φίλοι της μητέρας μου, οι οποίοι γινόντουσαν ομιλίες που ήταν ένα μείγμα από Ιακωβάδες και από Προτεστάντες. Αυτό είναι κάτι που με εντυπωσιάζει. Και μάλιστα απέναντι από την εκκλησία του προφήτη Ηλία της Αγίας Παρασκευής βρισκόταν αυτό το σπίτι. Μάλιστα. Και εκεί προβληματίστηκα αρκετά και λέω πάπου πάμε τώρα. Στο μεταξύ εγώ είχα από μικρός έντονες θρησκευτικές ανησυχίες, γιατί μπορούσα και έβλεπα πολλές φορές κάποια οράματα και κάποια πράγματα τα οποία δεν ήταν και εύκολο να τα μοιραστώ με κάποιον, αν μη τι άλλο δεν θα δίνανε κάποια σοβαρότητα. Είχα μία επικοινωνία από μικρός με έναν κόσμο τον οποίο στην αρχή με τρόμαζε και έπειτα ήθελα απλά να τον εξερευνήσω. Υπήρχαν δηλαδή κάποιες επαφές, και αυτό φυσικά είναι η πρώτη φορά που ανακοινώνεται, με κάποιον κόσμο και κάποιες μορφές οι οποίες εμφανιζόντουσαν μπροστά μου. Υπήρχε μία επικοινωνία. Στην αρχή ένιωθα ένα φόβο, αλλά μετά άρχισα να τον ξεπερνάω και δέχτηκα απλά ότι μαζί με τον δικό μας κόσμο υπήρχε ένας άλλος κόσμος, παράλληλος, τον οποίο μέσα από συζητήσεις και μετά από διάβασμα κάποιων βιβλίων και από συζητήσεις με άλλα παιδιά και άλλους φίλους, έμαθα ότι όντως υπάρχει ένας δεύτερος κόσμος. Και ορισμένα άτομα μπορούν και βλέπουν κάποια πράγματα που οι άλλοι άνθρωποι δεν μπορούν. Αυτή η επικοινωνία με αυτόν τον κόσμο που θα μπορούσαμε να πούμε ότι είναι μια άλλη διάσταση ή ένα εθερικό προϊόν κτλ. Σε ποια ηλικία περίπου άρχισε αυτή η επικοινωνία? Είχε ξεκινήσει από πάρα πολύ μικρή ηλικία, θα έλεγα θυμάμαι θα ήμουν 5 ή 7 χρονών. Πάρα πολύ μικρό παιδί. Αλλά δεν τολμούσα να πω κάτι, γιατί είναι, όχι για να μην με χαρακτηρίσουν. Υπήρχε η εποχή της αθωότητας, τότε δεν σκέφτεσαι να μην πεις κάτι σε κανέναν για να μην σε χαρακτηρίσουν τρελό, αλλά όταν βλέπεις τους άλλους και δεν συζητάνε για τέτοια πράγματα, δεν τολμάς και εσύ να συζητήσεις. Συζητάς σε κάποια ηλικία μετά τα 15 χρόνια, σε κάποια άτομα που τα εμπιστεύεσαι, που είναι προσωπικοί σου φίλοι, και λες ότι μου έχει συμβεί και αυτό το πράγμα. Και εκεί αρχίζεις και μοιράζεσαι αυτές τις εμπειρίες που ανήκουν καθαρά στο μεταφυσικό τομέα. Υπήρχε ένα αυταρχικό, λοιπόν, θα λέγαμε, περιβάλλον. Αυταρχικότατο περιβάλλον. Χαρακτηριστικά δεν θα ξεχάσω ότι είχα σπάσει από ένα ατύχημα το χέρι μου και είχα πάει στο σπίτι και ήταν η μητέρα μου με κάποια ομάδα από αυτούς τους ανθρώπους και είχαν πέσει κάτω και προσευχόντουσαν και κλαίγανε και γενικά βρισκόντουσαν σε κατάσταση παραλυρήματος, σε κατάσταση ιστερίας. Μία έπεσε πιάνο και έπεσε κάτι ύμνους, οι άλλοι κλαίγανε και λέω τι έγινε ρε παιδιά, ποιος πέθανε? Λέει σε τιμώρησε ο Θεός. Λέω γιατί τι έκανε? Λέει για τις αμαρτίες σου και σου σπάσε το χέρι. Αν δεν έρθεις μαζί μας και αν δεν μετανοήσεις για τις αμαρτίες σου, λέω τι θα μου σπάσει και το πόδι? Και τους είπα να πάνε όλοι σε έναν γιατρό, πολύ απλά να κοιταχτούνε. Ναι. Υπήρχε λοιπόν τόσο ισχυρή πίεση μέχρι που απέδιδαν τα παιδικά ατυχήματα που όλοι τα είχαν κάποτε. Βέβαια. Και αυτό ήταν και ένα έναυσμα για μένα να αρχίσω να απομακρύνομαι σιγά σιγά από την χριστιανική φιλοσοφία, τουλάχιστον έτσι όπως αυτοί οι άνθρωποι την είχαν προσεγγίσει, και να αρχίσω μία έρευνα για τις παλιές θρησκείες, γιατί λέω ότι η αλήθεια κάπου θα βρίσκεται στη γέννηση του ανθρώπου, κάπου στη ρίζα και όχι έτσι όπως την είχαν παρουσιάσει. Μάλιστα, μια που κοντεύει το Πάσχα, θυμάμαι είχα και μία απορία, την οποία την είχα εκφράσει σε μία ηλικία μου 14 χρονών, στον Πάστορα τότε. Έλεγε για το Πάσχα ότι ο Θεός τιμώρησε τους Αιγυπτίους, σκότωσε τα πρωτότεκα παιδιά τους και όσοι είχε δώσει εντολή στους Εβραίους να σφάξουν αρνάκι και να βάψουν την πόρτα με αίμα για να μην τους τιμωρήσει. Ήταν, αν δεν κάνω λάθος, η 10η πληγή του Φαραώ αυτό το κρούσμα.
Εγώ με το παιδικό μου μυαλό, αυτό είχα ζω τότε, δεν ξέρω, όπως θέλει ο καθένας το χαρακτηρίζει, έλεγα μα πώς είναι δυνατόν ένας Θεός που αγαπάει τον κόσμο να σκοτώνει ας πούμε τα παιδάκια των Αιγυπτίων και να ευνοεί τα Εβραιόπουλα. Δεν μου άρεσε και είχα ρωτήσει αυτό το πράγμα στον πάστορα και είπε βγάλει το έξω, το παιδί είναι δαιμονισμένο. Δαιμονισμένο. Κινητός. Εμένα είχε γεννηθεί αυτή η απορία, την εξέφρασα στον πάστορα με τον δικό μου τρόπο και δεν μου άρεσε καθόλου όλη η ιδέα που ο Θεός υποτίθεται ήθελε να σκοτώσει τα παιδιά των Αιγυπτίων για να σωθούν τα Εβραιόπουλα. Ήταν μια πιστεύω λογική απορία γιατί μιλούσε για έναν Θεό αγάπης και ο Θεός σας αγαπάει και είναι δίκαιος και λέω ότι φτιάξε. Γιώργο, κουνιέσαι και η ψήρα τρίβεται. Και ακούγεται αυτό μέσα, περνάει. Ναι, από τον Γιώργο. Ναι. Πάμε πάλι. Να πάμε το ίδιο. Δεν σε ευαγγελιστές, δεν θέλω να αγγελιστέ. Λοιπόν, το είπα αυτό στον Πάστορα, έτσι ξεκινάς. Ναι. Έτσι, πάμε. Το είπε λοιπόν, το είπα στον Πάστορα με το δικό μου παιδικό πάλι μυαλό και δεν μπορούσα να περίμενα μία λογική απάντηση να μου δώσει, τουλάχιστον να μου πει ότι κάτι κακό κάνανε και τους τιμώρησε επειδή κάνανε κάτι κακό. Γιατί ότι ήταν ο Φαραώ, ας πούμε, περίεργος και τους εκμαλώτησε τους άλλους και δεν φταίγανε σε τίποτα τα νεογέννητα τα παιδιά, κατά τη δικιά μου αντίληψη. Ο Πάστορας αντιδρά ακόμα πιο περίεργα, αντί να μου δώσει εμένα μία απάντηση, αρχίζει και φωνάζει, βγάλτε τον έξω, είναι δαιμονισμένος, το παιδί σας είναι δαιμονισμένο. Γυρνάνε όλοι με αγριοκοιτάνι, λες και είχα σκοτώσει κάποιον άνθρωπο, έβλεπα τα βλέμματά τους και οι γονείς μου με πολύ ντροπή που τους είχα ντροπιάσει με βγάλουν έξω από την εκκλησία. Ήταν και η τελευταία φορά που πάτησα σε αυτούς, δηλαδή έκλεισε η πόρτα και ευτυχώς και δεν ήθελα μετά να ξαναμπω μέσα. Όχι για τίποτα άλλο, γιατί δεν μου είχαν λύσει απλά την απορία. Το αν ήμουν αδαιμονισμένος ή όχι δεν ήταν η δικιά του δουλειά να το κρίνει. Η δουλειά του ήταν να μου λύσει την απορία. Σαν πάστορας και σαν άνθρωπος. Χαρακτηριστήκατε λοιπόν σαν δαιμονισμένος, ακριβώς επειδή είχατε αυτή την απορία, τη λογική απορία, πώς είναι δυνατόν ο Θεός να τιμωρήσει μικρά παιδιά. Το οποίο το βλέπουμε στην Παλαιά Διαθήκη και σε άλλες περιπτώσεις. Το βλέπουμε ακόμα και σε περίπτωση που μικρά παιδιά παρενοχλούν κάποιον προφήτη και ο Θεός λέει στέλνει μια αρκούδα και τα σκοτώνει. Ακριβώς, ακριβώς. Λοιπόν, είδατε όμως κάτι το περίεργο μέσα σε αυτή την... Όπως δεν μου είχε λυθεί κι άλλη μια απορία και απλά υπήρχε πιο ήπια αντίδραση, θα έλεγα ειρωνικού περιεχομένου, όταν είχα ρωτήσει, ωραία, εμείς έχουμε ψυχή και έχουμε καταφέρει, αφού έχουμε ψυχή, να κάνουμε πολέμους, να αλληλοεξοδοθούμε. Τα ζώα γιατί λέτε ότι δεν έχουν ψυχή, που δεν έχουν πειράξει κανένα και απλά επιβιώνουν πάνω στη γη χωρίς να την καταστρέφουν. Και αν η αξία του ανθρώπου είναι μεγαλύτερη από εκείνη των ζώων, και αυτό δεν μπορούσα εγώ να το καταλάβω πάρα πολύ εύκολα, και γιατί είχα μια ιδιαίτερη επικοινωνία με τα ζώα. Τα λάτρευα τα ζώα, τα αγαπούσα, τα τάιζα όταν έβλεπα κάποιο γατάκι, σκυλάκι αδέσποτο και πίστευα ότι και αυτά τα πράγματα πρέπει να έχουν, πίστευα δηλαδή ότι και τα δέντρα και τα φυτά και τα ζώα, οτιδήποτε είχε βίο μέσα του, είχε και μία ψυχή. Ήταν και μία πίστη, ένα, αν θέλετε, γεγονός που με έκανε να αναζητήσω και αυτό τις παλιές θρησκείες, την έρευνα πάνω σε παλιές θρησκείες, οι οποίες ήταν πιο πολύ γήινες, πιο πολύ ανθρώπινες, παρά στην χριστιανική φιλοσοφία ότι υπάρχει εκεί πάνω ένας Θεός και εμείς προσευχόμαστε για να έρθει ας πούμε, να μας ευλογήσει και για να μας δώσει. Δεν μπορούσα να δεχτώ καν τη σχέση, την εμπορική αυτή σχέση, δώσε για να δώσεις. Και δεν μπορούσα να δεχτώ σε καμία περίπτωση ότι έκανες αυτό ή σκέφτηκες κάτι το οποίο είναι αρνητικό και θα τιμωρηθείς, ότι είναι αμαρτία. Δηλαδή, είχα σοβαρές αντιρρήσεις μέσα μου για την έννοια της αμαρτίας. Πίστευα ότι μπορείς να σκέφτεσαι ό,τι θέλεις, αλλά να φιλτράρεις τη σκέψη σου και το προϊόν των ενεργειών σου να είναι θετικό ως προς τον εαυτό σου, την κοινωνία και τους άλλους ανθρώπους. Και οπότε έχεις καταξιωθεί μέσα από το αποτέλεσμα και δεν έχεις προκαλέσει καμία αμαρτία μόνο με μία κακή σκέψη. Άλλωστε είναι αδύνατο να μην έχεις κακές σκέψεις. Γιατί επηρεάζεσαι από το γύρο σου περιβάλλον που δεν είναι, αν μη τι άλλο, τόσο φιλικό. Είναι αδύνατο να ζούμε σε μια ιδανική κοινωνία. Αυτά τα πράγματα τα είχα αντιληφθεί από πάρα πολύ μικρή ηλικία και αυτό το πράγμα με έκανε να διαφέρω από τους άλλους ανθρώπους από την άποψη ότι όποτε πήγαινα να συζητήσω με κάποιους συμμαθητές μου
ή κάποιους μεγαλύτερους αυτά τα θέματα, μου λένε δεν είναι της ηλικίας που δεν πρέπει να τα συζητάς, αυτά είναι αμαρτίες. Και πόσο μάλλον από το θρησκευτικό περιβάλλον. Ο παππούς μου, ο συγχωρημένος, μου είχε δώσει όμως μια πάρα πολύ σοφή απάντηση: ο χρόνος θα σου λύσει όλα σου τα ερωτηματικά. Άσε τον χρόνο να κυλάει και μη σταματάς να ψάχνεις. Ο ίδιος μάλιστα μου είχε πει ότι στην βίβλο υπάρχει ένα λάθος, μου λέει. Δεν δέχονταν ποτέ το πίστευε και μη ερεύνα. Ο παππούς μου έλεγε πίστευε και μη, υπάρχει μετά ένα κόμμα. Ερεύνα. Μου λέει πάντα να ερευνάς. Και την πίστη σου να την κερδίσεις μέσα από την έρευνα. Γιατί κανένας Θεός, όπως και να τον έχουμε ονομάσει εμείς οι άνθρωποι, δεν σε θέλει άβουλο. Δεν σε θέλει πιονάκι του. Και έμεινα με αυτή την φράση. Και αυτή η φράση ήταν το κίνητρο της έρευνας που έκανα τα μετέπειτα χρόνια. Πάνω και στη μεταφυσική και στις εσωτερικές μου αναζητήσεις, αλλά και στην θρησκεία. Έχουμε λοιπόν μία τάση να φύγουμε από αυτά τα οποία είδαμε, από τον εμφανιζόμενο ως χριστιανισμό κυρίως, από την πλευρά κυρίως των προτεσταντών, αλλά και μια περίεργη σύμπραξη που θα ήθελα να μας πείτε δύο λόγια παραπάνω σε αυτό, μια περίεργη σύμπραξη προτεσταντών και μαρτύρων του Ιεχωβά. Ναι, βεβαίως. Είχαν αφαιθεί σε μια συγκέντρωση, η οποία ήταν κοντά σε Ορθόδοξο ναό και συγκεκριμένα στον προφήτη Ηλία. Είναι γνωστό αυτό το σπίτι και από τις τοπικές εκκλησιαστικές αρχές. Εκεί υπήρχε μια σύμπραξη προτεσταντών και εκεί υπήρχε μια σύμπραξη προτεσταντών και μαρτύρων του Ιαχωβά που εμένα με προβλημάτιζε, γιατί αν και είχαν τελείως διαφορετικές θέσεις και δόγματα, εκεί πέρα συμφωνούσαν, ψέλνανε μαζί ύμνους και μου λέγανε ότι ένας είναι ο Θεός, είτε πας σε αυτή την εκκλησία είτε πας στην άλλη την εκκλησία, και υπήρχε και μία τάση να μου πούνε να πάω και στην εκκλησία του Ιαχωβά. Να κοιτάξω και εκεί. Η μόνη κακή εκκλησία δηλαδή ήταν η Ορθόδοξη. Η μόνη κακή ήταν η Ορθόδοξη. Οι Ορθόδοξοι που κάνανε το σταυρό τους, αυτά τα τέρατα που δεν ήταν σωσμένα, οι Ευαγγελιστές λένε ότι εμείς είμαστε, μάλιστα έχουν μία φράση που λένε ο πιστός και ο εθνικός. Τη χρησιμοποιούν και αυτή τη βίβλο, με τη διαφορά ότι αυτοί είναι οι πιστοί και όλοι οι άλλοι είναι οι εθνικοί, τους οποίους ήρθε να σώσει ο Χριστός. Δηλαδή θεωρούν τη δικιά τους σωτηρία δεδομένη. Ναι. Μόνο ένας-δυο πάστορες, και αυτό οφείλω να το ομολογήσω, ήταν τόσο open mind, τόσο ανοιχτόμυαλοι, ώστε λέγανε παιδιά, κάνουμε ένα τεράστιο λάθος. Όταν εμείς λέμε ότι εμείς είμαστε σωσμένοι και άλλοι δεν είναι, κάνουμε το μεγαλύτερο λάθος και τη μεγαλύτερη αμαρτία. Φύγετε από αυτή την φιλοσοφία. Υπήρχαν όντως πνευματικά και χαρισματικά άτομα που όχι μόνο δεν προσπάθησαν να με κάνουν δικό τους, αλλά μου λέγανε θα επιλέξεις με συνείδηση το δρόμο σου. Ναι. Αλλά ήταν εξαιρέσεις μέσα σε έναν κανόνα και μέσα σε ένα πολύ οργανωμένο θρησκευτικό μάρκετινγκ. Έχετε διακρίνει κάποια κυβερνητική παρέμβαση προς υποστήριξη είτε των προτεσταντών είτε των μαρτύρων του Ιεχωβά από πρόσωπα πολιτικά ή από συγγενείς γυναίκες κτλ. Πολιτικών? Αν μη τι άλλο, τουλάχιστον υπάρχει, αν δεν μπορώ να πούμε τη λέξη υποστήριξη και να το υποστηρίξουμε με ονόματα και με αντικειμενικά παραδείγματα και αποδείξεις, αν μη τι άλλο υπάρχει ανοχή. Γιατί όταν όλα αυτά γίνονται κάτω από την μύτη μας και συμβαίνουν στην διπλανή πόρτα, αν μη τι άλλο υπάρχει μια ανοχή που είναι επίσημες αυτές οι θρησκείες. Έχετε δει μια τέτοια ανοχή και προς τους Μορμόνους ή τους Αϊεντολόγους ή κάποιους άλλους? Βεβαίως και έχω δει τέτοια ανοχή, γιατί κακά τα ψέματα, όταν βγαίνουν αυτοί οι άνθρωποι, τα δίμετρα μοντέλα και οι μοντέλες που έχουν, γιατί πρόκειται για, αν προσέξετε, πρόκειται για πολύ εμφανίσιμα άτομα. Περιποιημένα και καλοντημένα και βγαίνουν με την ετικέτα πρεσβύτερος και αρχίζουν και σου μιλάνε για την βίβλο του Μόρμον. Πρεσβύτερος 22 χρονών. Ναι, πρεσβύτερος 18 και 22 χρονών. Αυτή η βίβλος του Μόρμον είναι που λέει ότι ο Χριστός παντρεύτηκε τη Μαγδαληνή, έκανε 3 παιδιά και έζησε στην Αμερική, νομίζω κάτι σαν καμπόης και τα λοιπά. Όχι, αυτό είναι μια άλλη αντίληψη που προέρχεται. Υπάρχουν υποτίθεται κάποια κείμενα που γράφουν κάποια τέτοια. Κάποιες τέτοιες εκδοχές και βιβλία που έχουν αναφερθεί πάνω στην γήινη μορφή του. Εσείς είχατε ποτέ κάποια επαφή με τη Σαϊντολογία ή με τους Μορμόνους ή με άλλη θρησκεία επίσημη σέκτα? Ναι. Πολύ αργότερα και πλησιέστερη εποχή στα σημερινά χρόνια, συγκεκριμένα προ
ενός έτους, μία γυναίκα με την οποία είχαμε φιλική σχέση, μου είπε ότι την είχαν προσεγγίσει οι Σαϊεντολόγοι, βρέθηκε μέσα στους κόλπους της Σαϊεντολογίας, της είχαν αναπτύξει ένα πάρα πολύ μεγάλο και πνευματικό πεδίο, υποτίθεται, μέσα από διδασκαλίες και μέσα από την δικιά τους θεωρία, αλλά βέβαια μου είπε πολύ αντικειμενικά, επειδή ήταν και ένα άτομο που με εκτιμούσε και με σεβότανε, αν θέλεις απλά να μάθεις 5 πράγματα παραπάνω, μπορείς να μπεις μέσα στην Σαϊεντολογία, αλλά θα πρέπει να θυσιάσεις κάτι. Της λέω ότι η περιουσία μου, λέει, έχεις καταφέρει να φτιάξεις. Και εκεί πάλι με την περιουσία. Και εκεί πάλι έρχεται το στοιχείο της περιουσίας. Της λέω δηλαδή, δεν σου δίνουν λεφτά δηλαδή για να μπεις μέσα στις ομάδες σου. Όχι, αντίθετα μου λέει. Όταν μπεις μέσα σε αυτές τις ομάδες θα σου πάρουν λεφτά. Ναι. Το περίεργο από αυτά που είπατε είναι ότι και οι μάρτυρες του Ιακωβά, από ό,τι ξέρω, και οι Μορμόνοι, και οι Σαϊεντολόγοι, και οι Προτεστάντες, κυρίως εδώ έχουμε να κάνουμε με αποστολές εξ Ηνωμένων Πολιτειών. Σαφέστατα. Ως επιτοπλίστων. Δηλαδή βλέπουμε μια μαζική παραγωγή θρησκειών ή αιρέσεων ή σεκτών από την πλευρά των Ηνωμένων Πολιτειών προς την χώρα μας. Σαφέστατα. Άλλωστε αυτό έχει και μια λογική, θα μπορούσαμε να πούμε, γιατί η Ελλάδα να έχει 11 εκατομμύρια κατοίκους, άντε να έχει 11,5-12 εκατομμύρια κατοίκους. Η Αμερική είναι μια ήπειρος η οποία έχει τεράστιο πληθυσμό. Υπάρχουν πάρα πολλές διαφορετικές φυλές ανθρώπων συγκεντρωμένες στην Αμερική, πάρα πολλές κουλτούρες και πάρα πολλές διαφορετικές θρησκείες και δόγματα. Γεννιούνται στην Αμερική, αναπτύσσονται στην Αμερική. Βέβαια οι Προτεστάντες υποτίθεται έχουν έρθει από τον Λούθερο, υπάρχει δηλαδή ευρωπαϊκή ρίζα στον Προτεσταντισμό, αλλά η χρηματοδότηση σαφώς είναι από τις Ηνωμένες Πολιτείες. Τα τελευταία όμως χρόνια, αν κάνετε μια συνέντευξη σε Προτεστάντες ιερείς, όπως είχε γίνει σχετικά προσφάτως σε μια εκπομπή του κυρίου Καρταβέλα, είπαν ότι εμείς δεν πληρωνόμαστε από την Αμερική, δεν ισχύει κάτι τέτοιο, αλλά είμαστε αυτόνομοι. Πληρωνόμαστε πλέον από την Ελλάδα. Ναι. Έχουμε αυτονομία, δεν εξαρτώμαστε από τα παρατηρώ και εγώ ότι έχουν αυξήσει τα μέλη τους και έχουν ισχυροποιηθεί, γιατί έχω κάποιες γνωστές οι οποίες συμμετείχαν και μάλιστα μου έλεγαν το εξής. Πολλοί από αυτούς πιστεύουν ότι έχουν δει οι ίδιοι τον Χριστό και έχουν μιλήσει μαζί του. Ναι. Μου δίνεται το δικαίωμα τώρα αυτή τη στιγμή να κάνω μια καταγγελία. Έχει σχέση πάλι με προσωπική αναφορά και προσωπικό βίωμα. Πάστορας της Ευαγγελικής Εκκλησίας, επωνόματι Μαρία, το μικρό της όνομα, γυναίκα Αμερικανού πρεσβύτερου, ήρθε στη μητέρα μου, της είπε ότι είδα τον Χριστό και ο Χριστός μου είπε ότι είσαι βαριά άρρωστη και ήρθα να σου δω. Ήρθε σε όραμα ο Χριστός και είσαι βαριά άρρωστη. Από εκείνη τη στιγμή και έπειτα η μητέρα μου άρχισε να παρατάει τις καθημερινές της δραστηριότητες, να πέφτει σε μία, όχι θα έλεγα τόσο κατάθλιψη, όσο σε μία αδράνεια σε σχέση με την προηγούμενη ζωή της και να λέει εγώ τα έχω αφήσει πλέον όλα στον Κύριο. Λίγο καιρό μετά η μητέρα μου παρουσιάζει καρκίνο σε σοβαρή μορφή. Μπορούμε να πούμε ότι η δύναμη της αυτοποβολής είναι τεράστια. Και αν έχει κάποιος μελετήσει μεταφυσική, μπορεί να και εσείς πολύ καλά μπορείτε να γνωρίσετε ότι αν κάποιος άνθρωπος πιστέψει ότι πραγματικά είναι άρρωστος, μπορεί και ο ίδιος να προκαλέσει μια πολύ σοβαρή αρρώστια στον ίδιο του τον εαυτό. Αυτό το έχω δει την τελευταία διετία σε πρόσωπο πολύ γνωστό στα τηλεοπτικά, ο οποίος είχε αυτοπροσδιοριστεί ως έχων ελάχιστες μέρες ζωής, πραγματικά με πολύ προχωρημένο καρκίνο, με πολλές μεταστάσεις κτλ. Και ο οποίος μου ήταν απολύτως απαραίτητος στην τηλεόραση και ζήτησα να κάνει ό,τι μπορεί για να βοηθήσει όσο μπορεί περισσότερο χρόνο. Και ήδη ζει από εκείνη τη μέρα που μου είπε ότι είναι στα τελευταία του, ήδη ζει 2 χρόνια ακόμα. Ναι. 2 χρόνια ακόμα. Ναι. Ήταν τότε μια εκπομπή πράγματι στο Alter, στο Καρταβέλα, και ο άνθρωπος αυτή τη στιγμή βγαίνει μαζί μου στο Seven και σε άλλα κανάλια. Και μου είχε κάνει εντύπωση πράγματι η δύναμη με την οποία αντιμετώπισε το πολύ σημαντικό πρόβλημα το οποίο είχε. Θέλω όμως να γυρίσουμε σε κάτι πάρα πολύ
σοβαρό που είπαμε πριν. Είναι τεράστια η δύναμη της ανθρώπινης θέλησης. Αν θελήσεις, μπορείς να θεραπεύσεις και τις αρρώστιες σου χωρίς να χρειαστείς άλλη βοήθεια. Βέβαια, αυτό δεν καταργεί τη δύναμη της επιστήμης και φυσικά της ιατρικής επιστήμης. Θα πρέπει να ανατρέξεις πρώτα στην ιατρική επιστήμη, να εξαντλήσεις όλα τα περιθώρια. Από εκεί και πέρα, συνάμα να έχεις πίστη στον εαυτό σου και πίστη στην θέληση της ίασης και να είναι πολύ ισχυροποιημένη αυτή η θέληση. Και το τελευταίο που θα πρέπει να κάνεις, που είναι και το μεγαλύτερο λάθος που κάνουν, είναι να πάνε οι άνθρωποι σε κάποιον αστρολόγο ή σε κάποιο μέτρημα να τους κάνει θεραπεία. Και να δίνουν ένα σωρό χρήματα σε απατεώνες οι οποίοι γι' αυτό θα μιλήσουμε μετά, παρουσιάζονται ως θεραπευτές. Πιστεύω θεωρούμε αμφότεροι το χώρο των αμοιβωμένων. Αν μη τι άλλο, σε πιο ελαφριά μορφή μη σοβαρό. Ένα σημείο να διευκρινίσουμε. Ο παππούς ήταν Ορθόδοξος. Μάλιστα προσέφερε πάρα πολλά στην Εκκλησία. Και προσέφερε και πάρα πολλά στην ελληνική κοινότητα της Αμερικής, που μεγάλωσε ολόκληρες γενιές μαζί με την παπαδιά τη γιαγιά μου, την σύζυγό του την Ελένη, από παιδάκια τα οποία τους έδειξε κάποιο σωστό και αγνό δρόμο. Ο παππούς λοιπόν ήταν ιερέας. Ιερέας με όλη τη σημασία της λέξης. Ο οποίος άφησε και την περιουσία του στην Εκκλησία. Αν εξαιρέσεις ότι άφησε την περιουσία του στην Εκκλησία από μία αντίδραση, και εγώ μαζί του είμαι στη συγκεκριμένη περίπτωση, επειδή είχε τουλάχιστον ξεκαθαρίσει την θέση του. Ότι το όνομα το δικό μου πρέπει να δεθεί. Πόσοι γονείς σας, παιδιά Ορθοδόξου ιερέα, αμφότεροι, μπήκαν στον χώρο του προτεσταντισμού ή των Ευαγγελιστών, όπως τους λέτε? Μήπως αυτό είχε σχέση με το επάγγελμα του πατέρα, ο οποίος εργαζόταν μέσα στο Υπουργείο Εξωτερικών, αλλά είχε στενές σχέσεις με τον ΝΑΤΟ και τους Αμερικάνους? Όχι, ο πατέρας μου ήταν στο Υπουργείο Εθνικής Αμήνης, αλλά δεν ήταν τόσο αυτό. Όχι, δεν τον προσέγγισαν μέσω του Υπουργείου, δεν υπήρχαν τέτοια. Κάποια συνεργασία είχε με μια αμερικανική εταιρεία, δεν θυμάμαι το όνομα. Ο πατέρας μου ήταν μέσα στο Υπουργείο Εθνικής Αμήνης, σε νατοϊκά θέματα κτλ. Αλλά η πρώτη επαφή των δικών μου με την Ευαγγελική Εκκλησία ήταν επειδή όταν γεννήθηκα εγώ στο διπλανό κρεβάτι υπήρχε και ένα κοριτσάκι το οποίο ανήκε σε Ευαγγελική οικογένεια. Η οποία οικογένεια, μπορώ να πω, ποτέ δεν μου είπε ούτε μια φορά την κουβέντα, έλα και μείνε μαζί μας. Ήταν πάντα για μένα μια πολύ καλή φιλική οικογένεια. Ήταν από αυτούς τους δύο ανθρώπους τουλάχιστον που γνώρισα και εκτιμώ, που δεν προσπάθησαν να με προσεγγίσουν με προσιλητισμό. Οι άλλοι κάνανε κανονικό προσιλητισμό. Αυτή η οικογένεια λοιπόν επηρέασε τους γονείς. Αυτή η οικογένεια έβαλε τους γονείς μέσα στον χώρο της Ευαγγελικής Εκκλησίας, ίσως επειδή ήταν πάρα πολύ καλοί και αγνοί άνθρωποι και οι γονείς μου είχαν τον βίο τους σαν πρότυπο και ίσως αυτό να έπαιξε ένα σημαντικό ρόλο. Μάλιστα ο σύζυγος της γυναίκας εκείνης είχε Ινδιάνικη καταγωγή και κουβαλούσε μάλιστα και μια περίεργη Ινδιάνικη φιλοσοφία. Ίσως γι' αυτό το λόγο δεν του άρεσε να προσιλητήσει κάποιον, απλά ήταν φιλικός, δηλαδή τους κέρδισε καθαρά με την φιλία του. Από εκεί και πέρα όμως, καλώς ή κακώς, μπήκαν μέσα σε ένα γρανάζι ελέγχου, απόλυτου ελέγχου, δηλαδή ακόμα και τώρα που είναι άρρωστη η μητέρα μου, πηγαίνουν άτομα και την επισκέπτονται από αυτή την. Για μένα είναι μια σέκτα και αυτή. Δεν είναι επίσημη θρησκεία, προσωπική γνώμη αυτή, αλλά δεν είναι πιο επικίνδυνοι δηλαδή οι σατανιστές που παίρνουν περιουσίες από αυτούς τους ανθρώπους. Για μένα ο κίνδυνος είναι ο ίδιος ακριβώς. Ναι, θα λέγαμε όμως. Βαριά κουβέντα, αλλά οτιδήποτε έχει σχέση με περιουσιακά στοιχεία που σου ανήκουν και θέλουν να στα πάρουν για οποιοδήποτε λόγο, και κρύβει τον ίδιο κίνδυνο. Απλά δεν εκφέρονται τουλάχιστον κατά ζωής. Δεν προχωράνε σε δράση κατά ζωής. Επιλέγουν αυτούς τους οποίους θα προσπαθήσουν να προσετεριστούν, τους επιλέγουν με βάση οικονομικά κριτήρια. Βάσει οικονομικά κριτήρια, βάσει ψυχολογικά κριτήρια, βάσει το πόσο βασίζονται πάνω στην εξάρτηση που έχουν καταφέρει προς το μέρος τους από εκείνους. Αλλά αν το άτομο αρνηθεί και πει όχι παιδιά εγώ δεν θέλω, από εκεί και πέρα δεν επιμένουν, τουλάχιστον δεν γίνονται εκδικητικοί. Ναι, θα προσπαθήσουν δηλαδή στο μέτρο που μπορούν με τα λόγια, δεν θα προσπαθήσουν με πράξεις ή με εκδίκηση ή με κάποιες ποινικά κολάσιμες πράξεις. Είναι το μόνο καλό δηλαδή που μπορούν. Έχετε δει στους Ευαγγελιστές ποτέ πρόσωπα τα οποία
στο χώρο της λειτουργίας της λατρείας κτλ. Να πέφτουν στο έδαφος και να δεικνύουν μια συμπεριφορά, αυτό που λέμε στην ψυχιατρική grand mal, δηλαδή επιληπτικής κρίσης. Ναι, σαφώς, όχι μια. Μπορείτε να μας το περιγράψετε αυτό, γιατί το έχω ακούσει από πολλούς και μου δημιουργεί απορίες. Ναι. Αυτοί οι άνθρωποι έχουν μια περίεργη ιδιότητα. Μπορούν και συντονίζουν μεταξύ τους ενεργειακούς τους ρυθμούς. Δηλαδή αρχίζουν και προσεύχονται, διαβάζουν μετά κάποια αποσπάσματα από την βίβλο και τα αναλύουν. Ως εκεί πολύ καλά κάνουν και μελετούν την βίβλο, αυτό δεν είναι κακό. Από εκεί και πέρα, τουλάχιστον την ημέρα που είχα σπάσει εγώ το χέρι μου, μπήκα μέσα και είχα βρει τους ανθρώπους αυτούς σε μια κατάσταση παραλυρισμού. Στον παραλυρισμό έρχονται επειδή φτάνουν σε μια εξτασιακή κατάσταση. Σε ένα παραλήρημα, λοιπόν. Ναι, σε ένα παραλήρημα και μάλιστα χωρίς την χρήση ψυχοτρόπων ουσιών, γιατί μου έκανε εντύπωση. Λέω, αυτοί κάτι πρέπει να πίνουν, ας πούμε, για να. Δεν μπορεί ένας άνθρωπος στα καλά καθημερινά να φτάνει. Όμως στην ψυχολογία, όντως, επειδή έχω σπουδάσει και ψυχολογία, έχουμε τον ορισμό της σωματικής ψύχωσης ή της σωματικής παράνοιας, που σε άλλες επικίνδυνες αιρέσεις και σέκτες οδηγεί και τα άτομα, όπως γνωρίζετε πολύ καλά, σωματικές αυτοκτονίες. Αυτή είναι η πιο λαϊκή περίπτωση. Οι άνθρωποι σιγά σιγά αρχίζουν και χάνουν τα λόγια τους, φυσικά τα ανθρώπινα λόγια, και αρχίζουν και πέφτουν σε ένα φαινόμενο να λένε λέξεις και φράσεις οι οποίες είναι άγνωστες. Είναι η λεγόμενη γλωσσολαλία. Έτσι υποτίθεται μιμούνται τη γλωσσολαλία, υποτίθεται που είχαν οι μαθητές όταν τους επισκέφθηκε το Άγιο Πνεύμα και τους έδωσε την επιφύτηση. Εγώ πιστεύω ότι δεν τους επισκέπτεται το Άγιο Πνεύμα εκείνη την ώρα. Δηλαδή μπορούμε να το περιγράψουμε αναλυτικότερα. Τι ακριβώς δηλώνουν δια της γλώσσης, δια του στόματος εκείνη τη στιγμή, και αν αυτό το δηλώνουν όρθιοι ή πεσμένοι στο έδαφος. Όχι, δεν το δηλώνουν, αρχίζουν και πέφτουν στο έδαφος, εκδηλώνονται πολλές φορές με κραυγές, με κλάματα. Δηλαδή, αντικειμενικά, αν ένας άνθρωπος ανοίξει την πόρτα και μπει μέσα σε αυτόν τον χώρο, θα νομίσει ότι κάποιοι άνθρωποι πάθανε δαιμονισμό. Αυτό συμβαίνει πολύ συχνά. Τουλάχιστον σε κάποια δόγματα συμβαίνει αρκετά συχνά. Ναι, συμβαίνει συχνά. Γιατί το θεωρούν και ένα μέσο ευλογίας. Οπότε, μέσα στο μυαλό τους έχουν βάλει ότι αυτό είναι ένα μέσο ομαδικής ευλογίας, υπάρχει καταγεγραμμένο μέσα στο νου τους, οπότε πέφτουν πιο εύκολα σε αυτό το παραλήρημα, παύλα εξτασιασμός. Θα μπορούσαμε να πούμε ότι πέφτοντας στο έδαφος παραμένουν πόση ώρα, και αν εκείνη τη στιγμή έχουν κλονικούς ή τονικούς σπασμούς. Ή αν βγάζουν υπάρχουν σπασμοί, τα μάτια τους όταν είναι ανοιχτά είναι τελείως σε έναν άλλο κόσμο, κοιτάζουν δηλαδή στο υπερπέραν που λέμε. Είναι συμπτώματα, όπως είπατε πολύ σωστά, παρόμοια με την επιληψία. Αφρούς δεν βγάζουν, ευτυχώς δεν έχω δει, γιατί αν βγάζανε αφρούς μετά θα έπρεπε να τους είχα πετάξει από το σπίτι στην ίδια κατάσταση που ήταν, δηλαδή πεσμένοι κάτω, έπρεπε να πιάνουν να τους πετάω έναν από το σπίτι. Προτίμησα άλλη μέθοδο, πολύ πιο πιστική, για να τους βγάλω από το σπίτι. Αλλά είναι αρρωστημένη κατάσταση. Αν μη τι άλλο, ένας ψυχίατρος θα έβλεπε μια ομαδική ψύχωση εκείνη την ώρα. Περιοδική ομαδική ψύχωση. Η οποία βέβαια μπορεί για ένα παιδί που τα βλέπει αυτά σε μια πολύ μικρή ηλικία να έχει πολύ μεγάλη επίπτωση στον ψυχικό του κόσμο. Και αν μη τι άλλο, να το απομακρύνει από την θρησκεία. Μάλιστα. Και από την χριστιανική πίστη. Μάλιστα. Αυτά λοιπόν όλα τα είδατε κυρίως στην ηλικία των 7 ετών, κυρίως αυτή την περίοδο. Από 7 ως 15 χρονών που άρχισα στα 15 μου άρχισα να μένω μακριά από το θρησκευτικό περιβάλλον, αλλά και από το οικογενειακό περιβάλλον, μέσω παρεών και φίλων που είχα κάνει, και άρχισα να μένω πάρα πολύ μόνος μου. Και να γυρνάω πολύ αργά στο σπίτι. Ναι. Και να... Είχατε λοιπόν μια πολύ μικρότερη επιρροή από τους καλαμάτας συγγενείς, είχατε μια μικρότερη επιρροή από το περιβάλλον, το φιλικό στους γονείς των Ευαγγελιστών. Βέβαια, και μια μικρότερη γενικότερα επιρροή και μια τάση ανεξαρτητοποίησης και μια τάση, θα λέγαμε, μιας δυναμικής γραμμή στην οποία εσείς αποφασίσατε και ήταν διαφορετική από αυτά που είχατε δει μέχρι τότε από τους γονείς. Σαφώς. Αυτή η γραμμή λοιπόν σας οδήγησε σε κάποιες παλαιές, θα λέγαμε, θρησκείες, όπως είναι οι Γουικάνοι, όπως είναι οι Ιδρυΐδες. Θα έλεγα περισσότερο ναι, με οδήγησε κοντά στην παγανιστική φιλοσοφία, και θα σας δικαιολογήσω απόλυτα. Μέσα βέβαια από έρευνα, γιατί ο ίδιος λέω ότι δεν συμμερίζομαι απόλυτα καμία άποψη, γιατί οι έρευνες μου έχουν δείξει ότι μέσα στη Γουίκα υπάρχει πλέον και
στοιχείο σατανισμού. Υπάρχουν αρχιερείς οι οποίοι είναι φιλικά κείμενοι προς την σατανιστική φιλοσοφία και δεν θέλω να ανήκω ποτέ γενικά σε κάτι το οποίο έχει μέσα κάποιο σκοταδισμό ή κρύβει κάποιον κίνδυνο για το ανθρώπινο είδος και για το ζωικό βασίλειο, αλλά φυσικά και για την ισορροπία, την ψυχική των άλλων ανθρώπων και τη δικιά μου φυσικά. Έτσι μπορώ να πω ότι προσέγγισα τις παλιές θρησκείες μέσω του παγανισμού, ο οποίος με εξέφραζε διότι πίστευα πάρα πολύ στην αρμονία μεταξύ του αρσενικού και του θηλυκού στοιχείου. Πίστευα πάρα πολύ στην δύναμη της γενέσεως μέσω της συνέβρεσης του αρσενικού και του θηλυκού στοιχείου. Άλλωστε στην φύση είναι παντού έκδηλη η αρσενική και η θηλυκή μορφή των πάντων. Στην αναπαραγωγή παντού. Έτσι ήμουνα πάρα πολύ... Έτσι, βλέποντας την εναρμόνιση μεταξύ αυτών των δύο στοιχείων, πίστευα και εγώ ότι το θεϊκό στοιχείο δεν είναι μόνο απόλυτα αυταρχικά και δογματικά ανδροπρεπές, ότι είναι ανδρικού χαρακτήρα, αλλά υπήρχε και η θηλυκή μορφή, την οποία μάλιστα και έμαθα ότι οι χριστιανοί είχαν πάρα πολύ έντεκα να φροντίσει να περάσουν πλέον σε δεύτερη μοίρα. Στην παλιά θρησκεία είχαμε τη λατρεία της θεάς, όπως ξέρετε, με τα διάφορα ονόματα, Γέας, Εκάτης κτλ. Σαν μια δύναμη και δικαιοσύνης αφενός, αλλά και αφετέρου ανθρώπινη δύναμη της αναπαραγωγής και της εξέλιξης τόσο σε ηλιστικό όσο και σε πνευματικό πεδίο. Έτσι ήμουνα πάρα πολύ φιλικά κείμενος έπειτα και σαν αντίδραση, αλλά και σαν φιλοσοφία. Αργότερα προς τις παγανιστικές θρησκείες και τα παγανιστικά τελεποκικά. Ναι, στο σημείο αυτό πρέπει όμως να πούμε το εξής. Επειδή εγώ παρακολουθώ τη δραστηριότητά σας χρόνια, πρέπει να πούμε ότι μετά από αυτή την ηλικία των 15-16 είχαμε μία αναζήτηση στους χώρους όχι των 12 θεϊστών, όχι τόσο των παγανιστών, όσο στους χώρους των vampires, στους χώρους των νεοσφοριστών, δηλαδή σε χώρους οι οποίοι πράγματι ουδέμια σχέση έχουν άμεση με τον τρόπο που λειτουργούν, με την πατρόνα θρησκεία, δεν έχουν καμία σχέση με τον τρόπο. Εκεί να συζητήσουμε λοιπόν το πολύ σημαντικό ότι τελειώνοντας εδώ το σχολείο, συνεχίσατε τις σπουδές στην Αμερική, στον τομέα της σκηνοθεσίας και της έρευνας της σκηνοθετικής προσέγγισης ενός υλικού μέσω της διαφήμισης και του μάρκετινγκ και γενικότερα έκανα σπουδές πάνω σε ψυχολογία διαφήμισης, εγκληματική ψυχολογία και διάφορες άλλες πολύ εξειδικευμένες ειδικότητες στο Hollywood. Είναι αλήθεια αυτό που είπατε. Αν και οι τάσεις μου ήταν φιλοπαγανιστικές τάσεις, κάποιοι άνθρωποι από τη σχολή, οι οποίοι μπορώ να πω ήταν πάρα πολύ μορφωμένοι και πολύ υψηλού επίπεδου πνεύματος και μόρφωσης, και εφόσον είχαν προηγηθεί κάποιες κουβέντες και συζητήσεις μεταξύ μας, μου είπαν ότι ανήκανε σε ένα δικό τους θρησκευτικό γίγνεσθε, θα έλεγα, γιατί δεν το ονομάζουν καν θρησκεία, δεν θέλουν να λένε τη λέξη θρησκεία εύκολα, ο οποίος ήταν ο λεγόμενος πνευματικός εωσφορισμός. Ίσως έχετε ακούσει αυτή την έννοια. Στην αρχή τρόμαξα, ακούγοντας μάλλον αυτούς τους ανθρώπους να μου λένε τη λέξη εωσφορισμός, γιατί τον εωσφόρο τον είχα ταυτισμένο με μια απόλυτα αρνητική οντότητα, η οποία θέλει να πίνει αίμα, θα έρθει να κάνει κακό στους ανθρώπους. Ήταν δηλαδή μέσα στο νου μου η χριστιανική διδασκαλία που ερχόταν και μου έλεγε ότι είναι αυτός που ταυτίζεται με το απόλυτο κακό. Ενώ οι παγανιστικές τουλάχιστον διδασκαλίες λένε ότι το κακό δεν υπάρχει, υπάρχουν απλά μορφές και οντότητες που μπορούν να προκαλέσουν και καλό και κακό ανάλογα με τις συνθήκες, την διάθεσή τους και με το ποιος άνθρωπος θα τις φωνάξει και για ποιο σκοπό. Όντως ήρθα σε επαφή με αυτούς τους ανθρώπους, είδαν ότι είχα και εγώ κάποιες ιδιότητες και δυνάμεις και επικλητικής μορφής αλλά και πνευματικής μορφής να επικοινωνώ με κάποιες οντότητες. Και από εκεί και πέρα ξεκίνησε μία πολύ μεγάλη διδασκαλία σε σχέση με τον οσφορισμό και τον αποκρυφισμό από αυτούς τους ανθρώπους. Παράλληλα δε όμως είχα έρθει και σε επαφή με κάποια φυλή Ινδιάνους στο Σακραμέντο, όπως αν μπορεί να γνωρίζετε εκεί υπάρχει καταβλισμός μάλιστα των... Γνωρίζω πολύ καλά τους Ινδιάνους του Σακραμέντο ειδικά. Ωραία. Ήρθα σε επαφή με μέντορες Ινδιάνους, οι οποίοι μου
μου είχαν διδάξει πάρα πολλά πράγματα πάνω στον σαμανισμό και πάνω στον σαμανικό τρόπο ταξίδιου, ξέρετε, το λεγόμενο σαμανικό ταξίδι, πώς επιτυγχάνεται αυτό χωρίς να πιούμε το λεγόμενο ποτό τους ή ψυχοτρόπες ουσίες ή ναρκωτικά και πώς κάνεις μια θεραπεία από απόσταση ή και από κοντά. Και μου είπανε κράτησε όλα αυτά τα στοιχεία και ό,τι θα διδαχθείς από τους άλλους ανθρώπους για γνώση και μην προχωρήσεις εύκολα, σχεδόν ποτέ, σε τελετουργία. Ναι. Εκεί μου έκανε εντύπωση ο τρόπος που αντιμετωπίζανε τους πάντες με πάρα πολύ αγάπη. Τους λέγαν όλους αδέρφια μας. Μιλούσαν για ένα Θεό, ο οποίος ήταν η γενέτειρα όλης της ύλης, όλου του φάσματος του κόσμου και όλου του σύμπαντος και λέγανε ότι η δικιά μας μορφή δεν είναι τίποτα άλλο παρά κομμάτι αυτής της ανώτερης δύναμης, η οποία μέσα από την δικιά μας εξέλιξη εξελίσσεται και η ίδια. Δηλαδή, γεννιόμαστε, πεθαίνουμε, ξαναρχόμαστε σε αυτόν τον κόσμο με έναν άλλο ρόλο, περνάμε στάδια, περνάμε μοίησες και σχολεία σε σχέση με κάποιον προσωπικό ρόλο που έχουμε εμείς σε αυτόν τον κόσμο και αργότερα, όταν έχουμε φτάσει στο ανώτατο πνευματικό επίπεδο, ξαναενωνόμαστε με την θεϊκή ουσία. Και μέσα από την δικιά μας δηλαδή προσωπική εξέλιξη, ανανεώνει και η ίδια η θεϊκή ουσία την δικιά της εξέλιξη, ότι εξελίσσεται. Μια πολύ όμορφη θεωρία. Απ' την άλλη μεριά, μου έκανε εντύπωση ότι οι οσφοριστές καθηγητές μου δεν είχαν κανένα στοιχείο βαμπυρολατρείας, δαιμονολατρείας ή τελετές αίματος ή ανθρωποθυσίες. Ενώ γνωρίζανε είχαν πλήρη γνώση του πώς γίνονται αυτές οι τελετές, πώς διεξάγονται αυτά τα τελετουργικά τους και είχαν πάρα πολλές αναφορές γιατί τους ενδιέφερε πάρα πολύ το πώς λειτουργούσαν οι σατανιστές, οι οποίοι αξίζει να αναφέρω είναι αντίπαλοι τους και το γνωρίζετε αυτό. Πιστεύαν ότι ο Σφόρος είναι ο Θεός ο οποίος είχε εκδιωχτεί άδικα από τον Παράδεισο, ότι δεν ήταν απλά ένα πλάσμα του Θεού, αλλά ήταν συνειδητής του κόσμου, ότι ήταν δηλαδή Θεός και ο ίδιος, και ότι είναι απόλυτα γήινος Θεός, ότι βρίσκεται κοντά μας και ότι θα έρθει κάποια στιγμή να κυβερνήσει τη γη με ένα ενιαίο οικονομικό σύστημα, το οποίο θα είναι ένα σύστημα διεθνούς ευμάρειας, με ένα σύστημα υγείας και εύνοιας προς τον τρίτο κόσμο, δηλαδή θα εξαλειφθεί η πείνα, εξάλληψη της πείνας, εξάλληψη της αθλιότητας από τον τρίτο κόσμο και μιλούσαν για μία τέλεια κοινωνία. Οπότε ήμουνα και εγώ σχεδόν πλέον σίγουρος ότι δεν ζούμε σε ένα χώρο. Συγγνώμη, πάμε ξανά. Μετά από αυτές τις διδασκαλίες που δέχτηκα, ήμουνα σχεδόν σίγουρος ότι δεν υπάρχει μονάχα μία θεϊκή μορφή, αλλά υπάρχουν πολλές θεϊκές μορφές και οντότητες, οι οποίες βρίσκονται πάρα πολύ κοντά, αλλά και ταυτόχρονα μακριά από αυτόν τον κόσμο. Απλά ο άνθρωπος θα έπρεπε να κάνει τις σωστές επιλογές και να προσφέρει πάντα ένα θετικό έργο. Έμεινα αποστασιοποιημένος από την τελετουργική πράξη, αν και μπόρεσα και έκανα μία φορά μία επίκληση, στην οποία παρουσιάστηκε μία πολύ ισχυρή οντότητα, και ήταν η αιτία που μου είχαν προτείνει να μείνω μόνιμα στους δικούς τους κόλπους και μάλιστα μου είχαν δώσει και πολύ υψηλή θέση και κοινωνική θέση θα είχα πολύ υψηλή. Μου είχαν τάξει δηλαδή ότι θα μπορούσα να έχω πάρα πολύ καλή επαγγελματική και κοινωνική θέση. Μέσα σε αυτούς ήταν από ό,τι είδατε και αργότερα και στελέχη του Κογκρέσου, βέβαια στις συγκεντρώσεις υπήρχαν υψηλόβαθμα στελέχη. Οι δικοί σας δάσκαλοι ήταν καθηγητές, πριτάνης και τι εθνικότητος κυρίως? Αμερικάνικης, αγγλικής και αμερικάνικης υπηκότητας. Δηλαδή ήταν κυρίως προερχόμενοι από τους Αγγλοσάξονες. Ακριβώς, άριστοι γνώστες του παγανισμού και της μαγείας. Το άριστοι γνώστες εδώ υπάρχει ένα ερωτηματικό. Βέβαια, εντάξει, το άριστοι είναι. Όχι, θέλω να πω πάντα σχετικό, ναι. Όταν γνωριστήκαμε εμείς αρκετά χρόνια μετά, νομίζω προς το τέλος του 2002, είχαμε μια συζήτηση 4,5 ώρες στο President. Ναι. Και μου είπατε εκεί ότι από αυτά που σας είπα πιστεύετε ότι ξέρατε το 1%. Ναι. Πώς είναι δυνατόν λοιπόν οι δάσκαλοι αυτοί να ήταν καλοί ή και άριστοι γνώστες, και από την άλλη μεριά να άρχιστε να συζητάμε 4,5 ώρες και να μου λέτε ότι δεν ξέρατε το 99%. Ναι, γιατί πιστεύω ότι η γνώση είναι απεριόριστη και πιστεύω αυτό το μερίζεστε κι εσείς, ότι η γνώση είναι απεριόριστη. Άρα λοιπόν αυτοί μπορούσαν να πείσουν έναν νέο άνθρωπο ότι ήταν πολύ
καλοί γνώστες αυτού του αντικειμένου χωρίς να είναι ουσιαστικά. Σου δίνανε απλά αυτό που θέλανε και αυτό που πιστεύανε ότι μπορούσαν να σου δώσουν εσένα. Δηλαδή κρατάγανε πάρα πολλά πράγματα για τον εαυτό τους, δεν μοιράζανε όλη τη γνώση τους, έτσι πιστεύω, γιατί είχα δει πράγματα και είχα ακούσει για πράγματα σε συζητήσεις τα οποία ήταν πραγματικά πολύ υψηλού διανοητικού και πνευματικού επίπεδου, αλλά σου δίνανε υποτίθεται τη γνώση αυτή που χρειαζόταν να πάρεις εσύ στο στάδιο που ήσουν. Μήπως δεν απεκάλυπταν και όλη τη δράση? Ναι, να σας πω κάτι. Γιατί μου είπατε πριν ότι δεν είχαν δράση με τελετουργίες κτλ. Αλλά γνώριζαν πολύ καλά πώς γίνονται. Ναι, σαφώς. Μήπως λοιπόν δεν φεύγω. Μήπως αυτοί οι Αμερικάνοι καθηγητές προσπάθησαν να αποκρύψουν δραστηριότητες, τελετές και άλλα στοιχεία πιθανόν παράνομα ή πολύ σοβαρά και απλώς θέλησαν να σου δώσουν λίγες πληροφορίες για να σε προσελκύσουν και μάλιστα τόσο όσο για να σε χρησιμοποιήσουν. Και βλέποντας ότι έχουν να κάνουν με ένα έξυπνο μαθητή και με ένα μαθητή με κάποια δυνατότητα να προχωρήσει, σου έδωσαν τόσα όσα να μην κινδυνεύουν. Πιστεύω ότι κάποια στοιχεία ναι, μπορεί να τα έκρυβαν. Απ' την άλλη όμως μεριά μου σύστησαν κάποια πρόσωπα τα οποία ανήκαν στην εκκλησία του Άντωνη Λαβέη και μου λέει αν πας κοντά τους θα δεις πλέον τη μαύρη πλευρά του σατανισμού, θα δεις πόσο άσχημη και πόσο διαφορετική. Στα σύστησαν όμως τα πρόσωπα. Ναι, μου τα σύστησαν γιατί αυτό τους είναι έχουν υποτίθεται... Πρόσεξε αγαπητέ μου φίλε εδώ πέρα ένα σημείο. Σε μένα όπως ξέρεις έρχονται πάρα πολλοί και από τους σατανιστές και από πολλές άλλες έκθεσεις κτλ. Έρχονται χωρίς ποτέ να κάνουν προσελκυσμό. Ναι. Όταν έρθουν όμως και συζητήσουν και δουν ότι ξέρω πολύ περισσότερα, αφήνουν τη σέκτα και έρχονται σε μένα. Δεν είναι ουσιαστικά προσελκυσμός αυτό που κάνουν. Σαφώς. Κατά συμπέρασμα αυτό κάνουν και αυτοί. Σαφώς. Βρίσκουν ένα νέο άνθρωπο με κάποιες ανησυχίες. Όχι, ακριβώς το έθεσαν έτσι. Εμείς μπορούμε να σου γνωρίσουμε κάποια άτομα τα οποία τα έχουμε παρακολουθήσει και ξέρουμε πώς τι δραστηριότητες έχουν. Αν πας θα σε προσεγγίσουν στον σατανισμό του Λαβέη και στον παραδοσιακό σατανισμό και μάλιστα λέει ότι αν δεις και πιο βαθιά ποια άτομα υπάρχουν από πίσω τους και τι τελετές κάνουν, θα φτάσεις και πάρα πολύ κοντά σε τελετές αίματος. Κατά συμπέρασμα, μήπως αυτοί λειτουργούσαν σαν πόρτες εωσφορισμού σε ένα άλλο Υπήρχαν σατανισμό. καταγγελίες όμως που είχαν κάνει για τα συγκεκριμένα άτομα στο FBI και τα λοιπά, σε ομοσπονδιακούς πράκτορες. Δηλαδή οι εωσφοριστές έκαναν καταγγελίες εναντίον των αριμανιστών ή άλλων σατανιστών. Ακριβώς και των βαμπυριστών, γιατί η βασική τους φιλοσοφία είναι η διάδοση του εωσφορισμού από πολύ έξυπνα άτομα κήρυκες του εωσφορισμού με ένα φιλικό προφίλ, καθαρά ανθρώπινο προφίλ και φιλικό προς την ανθρώπινη ζωή, προς τα ζώα. Μπορούμε να πούμε λοιπόν για να κλείσουμε το θέμα της Αμερικής ότι εκεί πήρατε την πρώτη σημαντική ενημέρωση και εμπειρία, γιατί αν θυμάμαι καλά μου είχατε μιλήσει και για συμμετοχή σε μία εκδήλωση όπου συνέβησαν φαινόμενα τηλεκινησίας κτλ. Ναι, τηλεκινησίας ή μπορούμε να πούμε και τα λεγόμενα ψυχοκινητικά φαινόμενα. Από ό,τι αντιλαμβάνεστε έγινε μία τελετή δηλαδή. Επικαλέστηκαν ένα δαίμονα, ήταν έντονη η παρουσία του στο χώρο, το άτομο που τον επικαλέστηκε είχε πέσει σε έναν παραξισμό φράσεων με αλλαγή της χρειάς της φωνής του και μια κοπέλα ξαφνικά άρχισε να γελάει. Προφανώς αυτό ενόχλησε τον καλεσμένο, τον guest, ας πούμε, τον παρευρισκόμενο δαίμονα και ξεκίνησε ένα φαινόμενο το οποίο είχε πάρει πάρα πολύ μεγάλες διαστάσεις μέσα στον χώρο, φεύγανε τηλεοράσεις, φεύγανε καθίσματα, άρχισαν οι άνθρωποι μερικοί να κλαίνουν ιστερικοί, άλλοι προσπαθούσαν να κρατήσουν τα φώτα ανοιχτά, σβήνανε τα φώτα, γινόταν ένας πανικός. Μιλάτε για την ύπαρξη του δαίμονα σαν να είναι κάτι το απόλυτα δεδομένο. Είναι κάτι δηλαδή που το έχετε βιώσει, το έχετε δει αρκετές φορές, κατά συμπέρασμα το θεωρείτε δεδομένο. Ναι, γιατί, ναι. Μίλησαν με έναν τρόπο σαν να είχε έρθει άλλος ένας καλεσμένος. Ναι, γιατί το πολύ κοινό δεν κατανοεί, παρότι διδάσκεται από τις εκκλησίες αυτό το πράγμα, δεν κατανοεί ότι οι δαίμονες είναι και αυτοί υπαρκτά όντα, ένα μέρος της φύσης. Σαφώς. Όντα που επιθυμούν την εξόντωση βέβαια του ανθρώπου, σαφώς, εχθρικά προς την πορεία του ανθρώπου, αλλά εν πάση περιπτώσει υπάρχουν. Αυτό είναι σημαντικό να το επισημάνουμε και σας το ερωτώ επειδή έχετε την προσωπική εμπειρία. Μια εμπειρία που δεν μένει σε μία και δύο συναντήσεις, αλλά μέσα από μια διαδικασία έρευνα σε διάφορους χώρους, είναι κάτι που επαναλαμβάνεται. Είναι κάτι που συμβαίνει συχνά.
Να προχωρήσουμε λοιπόν, φύγαμε από την Αμερική, ήρθαμε... Πρωτού προχωρήσουμε, να σας πω, έχετε απόλυτο δίκιο. Οι δαίμονες είναι οντότητες, οι οποίες διαφοροποιούνται σε σχέση με τη βαθμίδα τους και την ενέργειά τους. Δεν είναι καθόλου καλό να τους καλούμε απλά για να κάνουμε την πλάκα μας ή να πάρουμε κάποιες απαντήσεις. Θα πρέπει ο κόσμος να γνωρίζει ότι τα ποτηράκια και ο πίνακας Ουίτσα δεν κάνει κάποιο πνευμένο νεκρού, αλλά στην πραγματικότητα και κατά 99% έρχεται κάποιος δαίμονας. Όπως επίσης γίνεται επίκληση δαίμονα και με άλλους τρόπους που ο κόσμος δυστυχώς τους πράττει καθημερινά χωρίς να το γνωρίζει, όπως οι λεγόμενες κάρτες Ταρό. Πηγαίνοντας λοιπόν σε κάποιον για να μας διαβάσει υποτίθεται τις κάρτες Ταρό ή ανοίγοντας εμείς τα φύλλα Ταρό, θα πρέπει να σεβαστούμε αυτό που λέει ο σατανιστής αρχιερέας Άλιστερ Κρόουλι, που ο ίδιος στο βιβλίο λέει: μην τολμήσετε να ανοίξετε τις κάρτες Ταρό, αν δεν υπάρχει πολύ σοβαρός λόγος, αλλά να θεωρείτε ότι εκείνη την ώρα οι κάρτες είναι ζωντανές και αυτό σημαίνει ότι μπορεί να κάνουμε κάποια επίκληση μέσω της αριθμολογίας, να καλέσουμε κάποιο όνομα ενός δαίμονα. Αυτό το λέει ο Μέγας Μάγιστρος Κρόουλι, ο οποίος ανήκει στον χώρο του σατανισμού. Μάλιστα. Να θυμίσουμε λίγα πράγματα, έτσι από ό,τι πρόχειρα να μας πείτε, για τον Κρόουλι, τον Λαβέι και τον Χάμπαρτ, τον Ρον Χάμπαρτ, ο οποίος, αν θυμάμαι καλά, είχε κάποια συνεργασία με τον Κρόουλι για ένα διάστημα. Μιλάτε για τον ιδρυτή της Σαϊεντολογίας, αν δεν κάνω λάθος. Ναι, είχε μια συνεργασία με τον Κρόουλι, όπως και ένας πολύ γνωστός χολιγουντιανός, όχι παραγωγός, θα λέγαμε κατασκευαστής υλικών εφέ, ο οποίος συνεργάστηκε με αποκρυφιστές, έχει διδαχθεί τον σατανισμό και τον αποκρυφισμό και έχει περάσει τις μορφές δαιμόνων και σε κάποια ταρό, δικά του τα λεγόμενα σατανικά ταρό του Γκίγκερ, είναι ο λεγόμενος Γκίγκερ, ο οποίος είναι γνωστός από τις ταινίες Alien. Δηλαδή, οι μορφές, οι εξωγήινες που παρουσιάζονται στις ταινίες Alien δεν είναι τίποτα άλλο παρά τις μορφές κάποιων δαιμόνων κατώτερης ιεραρχίας που ονομάζονται Σόκομπους, όπως πολύ καλά ξέρετε. Τις οποίες έχει ζωγραφίσει ο Γκίγκερ. Τις οποίες έχει φιλοτεχνήσει και ζωγραφίσει ο Γκίγκερ, τους έδωσε ζωή μέσα από τα ειδικά εφέ που προσφέρει τη δυνατότητα αυτή ο χολιγουντιανός κινηματογράφος. Δεν ξέρω τι μηνύματα περνάνε στο υποσυνείδητο του κάθε θεατή μιας τέτοιας ταινίας, αλλά τουλάχιστον να έκανε γνωστές αυτές τις μορφές μέσω του story μιας κινηματογραφικής ταινίας. Αυτή ήταν, νομίζω, σε όλη τη συζήτηση που έχουμε, η σημαντικότερη παρατήρηση, τι μηνύματα περνάνε. Ακριβώς. Διότι φυσικά η απολώνια αισθητική του ελληνικού αγάλματος ή η αισθητική του αγάλματος της Αφροδίτης βρίσκονται εκ διαμέτρου αντίθετες από την αισθητική αυτών των οντοτήτων. Εδώ έχουμε μία ενδοβολή σατανιστικής αισθητικής σε μικρά παιδάκια και ξέρετε πάρα πολύ καλά, ξέρω ότι ξέρετε πάρα πολύ καλά, ότι υπάρχουν εκδότες, ότι υπάρχουν μεγαλοεκδότες, ότι υπάρχουν παραγωγή μουσικών CD, ότι υπάρχουν εκδότες παιδικών περιοδικών, τους οποίους γνωρίζετε και προσωπικά και έχετε και αντιπαραθέσεις με ορισμένους από αυτούς, οι οποίοι συμμετέχουν στην ενδοβολή, στο σερβίρισμα αυτής της αισθητικής. Ναι, παραδείγματος χάρη όταν βλέπουμε σε ένα περιοδικό ευρείας κυκλοφορίας που διαβάζουμε όλοι και από τα παιδικά μας χρόνια. Να διαφημίσετε το παιχνίδι Δράκη και Μάγισσας, παραδείγματος χάρη, και η ίδια εταιρεία που βγάζει αυτό το παιχνίδι βγάζει και το λεγόμενο Vampire Game. Και όταν μπούμε στο ίντερνετ θα βλέπουμε αυτά τα παιχνίδια δίπλα-δίπλα και σε προτρέπει. Παίξε το, είναι ο νέος τρόπος ζωής και είναι η διασκέδαση της ζωής σου. Από εκεί και πέρα, τουλάχιστον το πρώτο που φαντάζεται κάποιος είναι η εμπορική σκοπιμότητα της πρόθεσης ενός τέτοιου προϊόντος, αλλά για έναν ερευνητή του αποκρυφισμού έχει και κάποιες άλλες επεκτάσεις πάνω στον ψυχισμό του παιδιού και του παιδιού παύλα θύματος, γιατί αυτά τα παιδιά τελικά παίρνουν θύματα στο ίδιο του στο παιχνίδι. Όπως θα παρακολουθήσατε, μέσα από την πορεία των κοινών ερευνών πλέον που κάναμε πάνω στον τομέα αυτό και είχαμε βοηθήσει να αποσυρθεί το Vampire Game και είδατε παιδάκια του Δημοτικού Σχολείου, τα οποία και σε κεντρικά κανάλια και τη δελτία ειδήσεων δήλωσαν ότι έπαιζα αυτό το παιχνίδι με άλλους συμμαθητές μου στο γυμνάσιο και στο Δημοτικό Σχολείο και κάθε βράδυ έβλεπα να σκοτώνω τον πατέρα μου. Γιατί τα παιδιά ταυτίζονταν με το ρόλο ενός βρικόλακα. Κατ' εμέ και το πιο επικίνδυνο παιχνίδι που κυκλοφορεί αυτή τη στιγμή στην αγορά, γιατί φοβάμαι ότι έχει ξαναεπανέλθει.
Να πούμε την ιστορία αυτή, μια και την αναφέρατε. Είχα μία ενημέρωση από εσάς σχετικά με την δραστηριότητα αυτή των παιδικών παιχνιδιών στα δημοτικά σχολεία και στα γυμνάσια, των παιδικών παιχνιδιών vampires που λέμε, όπου μέσα και στο βιβλίο αυτό έχουν και κάποια εντολή για το πώς θα πετύχεις δαιμονική καταληψία, αλλά και πολλά άλλα. Και από αυτή την ενημέρωση που είχα από εσάς κατευθύνθηκα στα καταστήματα, τα οποία μου υποδείξατε, και βρήκαμε ότι πράγματι είναι το πρώτο παιχνίδι σε πωλήσεις. Ακριβώς. Έτσι αποφασίσαμε τότε με τον δημοσιογράφο τον Πάνο τον Τζίφα να παρουσιάσουμε το θέμα για να δούμε αν αυτά τα πράγματα είναι νόμιμα ή όχι. Και προτού το πρωτοσέλιδο της εφημερίδος κυκλοφορήσει το πρωί 7 η ώρα μάλιστα από ό,τι μας είπαν, με εντολή της κυβερνήσεως τότε και μέσω του κυρίου Τζογατζόπουλου που ήταν ο αρμόδιος υπουργός, δόθηκε εντολή κατάσχεσης αυτών των παιχνιδιών από αρκετά καταστήματα. Μάλιστα προτού κυκλοφορήσει το φύλλο της εφημερίδας που είχε το πρωτοσέλιδο αυτής της ανακοίνωσης. Στην πορεία το θέμα το πήραν όλα τα κανάλια, το έδειξαν στις ειδήσεις και σε άλλες εκπομπές και πραγματικά σε μένα μου προκάλεσε μεγάλη εντύπωση το γεγονός ότι η κυρία Παναγιωταρέα με το συνεργείο της είχε διαπιστώσει ότι είναι το πρώτο παιχνίδι μεν στα σχολεία, αλλά ταυτόχρονα ότι οι γονείς και οι δάσκαλοι και οι ιερωμένοι δεν γνώριζαν τίποτα για το θέμα αυτό. Εδώ λοιπόν θέλω να σας ρωτήσω το εξής, επειδή είναι κάτι που το ζήσαμε μαζί. Πώς είναι δυνατόν αυτό το πράγμα που εσείς το ξέρατε γιατί παρακολουθήσατε χρόνια αυτές τις δραστηριότητες, είχατε συμμετοχή σε αυτές τις ομάδες των παιχνιδιών vampires που παίζονται και μέσα σε κλαμπ, σε κλειστές αίθουσες αλλά και στο διαδίκτυο. Ναι, αλλά και στο διαδίκτυο. Ναι. Λοιπόν, εσείς είχατε μια εμπειρία κτλ. Όμως όλοι αυτοί, οι χιλιάδες εκπαιδευτικοί, οι χιλιάδες γονείς, οι χιλιάδες άλλοι αρμόδιοι, πώς δεν το είχαν διακρίνει αυτό το πράγμα και το βγάλαμε εμείς και έγινε αυτός ο σάλος, τα λέγαμε. Είναι δυνατόν μια κοινωνία το πρώτο παιχνίδι στα σχολεία να μην το έχει ελέγξει? Πράγματι, αυτό είναι άξιο απορίας. Ωστόσο, αν κάνουμε μία βόλτα, ένα πέρασμα από τα διάφορα παιχνιδοπωλεία, θα δούμε ότι υπάρχουν πάρα πολλά προϊόντα προς πώληση, παιχνίδια. Εγώ τα λέω προϊόντα, γιατί για μένα η λέξη παιχνίδι ταυτίζεται με κάτι όμορφο, κάτι που είναι αγνό και κάτι που παραπέμπει σε παλιότερες εποχές. Οπότε θα πω προϊόντα, για μένα σατανιστικά προϊόντα. Θα χρησιμοποιήσω μια ακόμα πιο σκληρή έκφραση προκειμένου να ενημερωθεί ο κόσμος, τα οποία έχουν να κάνουν με τους δαιμονικούς ήρωες της κάθε ταινίας, τα οποία αυτά αντικείμενα τα έχουν περάσει να έχουν μια λεγόμενη συλλεκτική αξία, δηλαδή αν πάρεις όλους τους τάδε ήρωες της σειράς που είναι τερατάκια κτλ. Έχεις αυτόματα αποκτήσει ένα συλλεκτικό έργο. Τα παιδιά δίνουν λεφτά και πάνε τους ίδιους τους γονείς για να τους αγοράσουν αυτούς εντός εισαγωγικών τους κούκλους ή τις κούκλες οι οποίοι είναι vampire, είναι μαύροι ήρωες, είναι δαιμονικές μορφές, όπως ο Hellraiser, ο οποίος πουλιέται διαδεδομένος σε πολύ ευρύ φάσμα στα παιχνιδοπωλεία. Και έτσι, όταν πάρουν και ένα επιτραπέζιο παιχνίδι που έχει απλά μπροστά κάποιους δαίμονες ή γράφει vampire, μπορεί να το έχουν μέσα στο σπίτι χωρίς να τους προβληματίσει καν η ύπαρξή του, γιατί είναι απλά ταυτόσιμη με την ύπαρξη των υπόλοιπων αντικειμένων. Ένα είναι αυτό, δηλαδή πιστεύω ότι πάρα πολλοί γονείς είχαν αντιληφθεί ότι υπήρχε αυτό το παιχνίδι, πάρα πολλοί γονείς αγόρασαν οι ίδιοι αυτό το παιχνίδι. Απ' την άλλη μεριά, τα παιδιά που θα ασχοληθούν με ένα παιχνίδι αποκρυφισμού, για να διατηρήσουν το στοιχείο του αποκρυφισμού, δεν θα πούνε πολλές φορές στους δικούς τους ανθρώπους εμείς παίζουμε αυτό το παιχνίδι. Όπως είναι η λατρεία των vampire, καθαρά μυστικιστική λατρεία και τελετουργική, έτσι και αυτό το παιχνίδι πέρασε κάτω από τα μάτια πολλών οικογενειών, κρύφτηκε μέσα σε συρτάρια κάτω από κρεβάτια ή σε μέρη που δεν θα μπορούσαν να τα βρούνε και συγκεντρώσεις γινόντουσαν σε σπίτια παιδιών όταν λείπαν οι γονείς τους για να παίξουν αυτό το παιχνίδι. Απ' την άλλη μεριά, φανταστείτε ότι ένας γονέας όταν βλέπει το παιδί του
με πολύ αγαθό τρόπο τώρα, να κάθεται στο σπίτι και να παίζει ώρες με τους φίλους του ένα παιχνίδι, θα το προτιμήσει από το να πάει αυτό το παιδί να πει «Παπά, θα πω με τους φίλους μου σε ένα κλαμπάκι ή σε ένα καφέ». Το παιχνίδι αυτό είναι πάρα πολύ υψηλού βαθμού εθισμού, γιατί όλα τα παιχνίδια αυτά έχουν ένα βαθμό εθισμού. Αυτό θεωρείται ύψιστος ο βαθμός του εθισμού του και τα παιδιά καθόντουσαν πάρα πολλές ώρες στο σπίτι, οπότε οι γονείς μπορεί να λέγανε «Τι ωραία, τα παιδιά είναι εδώ, τα παιδάκια και παίζουν». Χωρίς βέβαια να έχουν ανοίξει να δουν ότι γράφει το παιχνίδι μέσα σκότωσε τον πατέρα σου, πιέσου το αίμα και θα πάρει 45 μονάδες, ας πούμε, ή 50 μονάδες και θα γίνεις ο αρχιβρικόλακας. Μάλιστα. Και πώς θα γίνεις ασασίνος που οι γονείς δεν ξέρουν τι είναι. Μέσα στο παιχνίδι υπάρχουν πλήρες οδηγίες και τα πραγματικά. Αν φιλήσει το κοριτσάκι 5 πόντους και τα λοιπά. Βέβαια, μα υπάρχουν τελετουργικά μέσα τα οποία είναι ταυτόσιμα με τα τελετουργικά της Εκκλησίας των Vampire Temple. Ναι, μα όταν δεν είναι τυχαίο. Όταν λέει κεφάλαιο πώς θα πετύχεις δαιμονική καταληψία, τι άλλο να πούμε, ας πούμε. Ναι. Και όταν μετά ο άνθρωπος έρχεται από το σπίτι του και βλέπει το παιδί να είναι πεσμένο κάτω και να βγάζει αφρούς και τρέχουν μετά σε ψυχολόγους και μετά σε εξορκιστές, δεν ξέρουν από πού έχει προέλθει. Πιστεύετε, κύριε Γεωργακόπουλο, ότι εμείς σώσαμε πολλές δεκάδες χιλιάδες παιδάκια με αυτή την παρέμβαση? Πιστεύω ότι καταρχήν ότι η ενημέρωση, σαν γενική αρχή, είναι ότι πάνω απ' όλα οφείλουμε να ενημερώνουμε τον κόσμο για οποιαδήποτε νέα τάση επικίνδυνη βγαίνει, είτε έχει τη μορφή παιχνιδιού, είτε έχει τη μορφή μιας διδασκαλίας. Για μας είναι, όπως ξέρετε, εφαρμοσμένος σατανισμός και σε όλες τις περιπτώσεις. Είναι εφαρμοσμένος σατανισμός. Οπότε το πρώτο πράγμα που πρέπει να κάνεις για να σώσεις μια παιδική ψυχή και ένα παιδικό μυαλό και την ζωή αυτού του παιδιού πιο προχωρημένα στάδια είναι να το ενημερώσεις και να ενημερώσεις την οικογένειά του. Ναι, πιστεύω ότι πάρα πολλά παιδιά και πάρα πολλοί γονείς ήρθαν αντιμέτωποι μπροστά σε μια πραγματικότητα που την αγνοούσαν, που βρισκόταν μέσα στα συρτάρια τους, και ότι πράγματι πάρα πολλά παιδιά έχουν γλιτώσει από τις τρομακτικές συνέπειες που έχει να δώσει ο παιχνίδι. Θέλω να ξαναδούμε αυτό το θέμα, διότι και εσείς ο ίδιος το είπατε και εγώ το έχω διαπιστώσει, ότι νομίμως ή μη, δεν το γνωρίζω, συνεχίζουν να κυκλοφορούν τέτοια παιχνίδια. Κατά συμπέρασμα, μήπως η κοινωνία, μήπως το κράτος έπρεπε να δώσει μεγαλύτερη σημασία σε αυτά που εμείς αποκαλύψαμε για να μπορέσει να προστατέψει την νεολαία από αυτά τα πράγματα, μήπως δεν έχει γίνει αυτό που έπρεπε να γίνει και η κατάσταση την οποία αποκαλύψαμε εμείς ξαναυπάρχει σήμερα? Να σας απαντήσω με την φράση που μου είπε ένας έμπορας παιχνιδοπόλης: μην τα βάζετε με αυτούς γιατί είναι το κράτος. Μην τα βάζετε με το κράτος, μην τα βάζετε με την Αμερική. Ξέρετε τι σημαίνει η τάδε εταιρεία? Είναι το ίδιο το κράτος. Ναι. Μην τα βάζετε με αυτές τις εταιρείες. Ναι. Θα σας αποκεφαλίσουν. Ναι, πιστεύω αυτό να σας καλύπτει. Πληρώνονται όμως κάποιοι υπάλληλοι από το κράτος, πληρώνονται ακριβώς για να κάνουν αυτή τη δουλειά. Και από το εστέρημα του ελληνικού λαού. Για να προστατεύσουν την νεολαία. Κατά συμπέρασμα, το γεγονός ότι εσείς με τις πληροφορίες που μου έχετε δώσει βοηθήσατε κατά καιρούς να αποκαλυφθούν πάρα πολλά πράγματα, τα οποία ξεκινούν από αυτά τα παιδικά παιχνίδια των βρικολάκων, προχωράνε σε δραστηριότητες ομάδων νέων μέσα σε κλειστά κλαμπ, προχωράνε σε site σατανιστικά στο ίντερνετ με εκατοντάδες νέους που συμμετέχουν σε αυτά τα σατανιστικά site, προχωράνε σε συγκεντρώσεις και σε τελετές ομάδων και προχωράνε και σε περιπτώσεις καλά οργανωμένων σατανιστικών ομάδων που με τις πληροφορίες και άλλων και τις δικές σας έχουν μέχρι στιγμής εξαρθωθεί και συλληφθεί αρκετές, με τελευταία περίπτωση την κατάθεση που σας ζήτησα να κάνετε στην ασφάλεια προέτους περίπου και συνελήφθησαν αυτοί οι οποίοι είχαν κάποια δραστηριότητα σε Ελλάδα και εξωτερικό. Μπορούμε να πούμε λοιπόν ότι οι πληροφορίες τις οποίες δώσατε από την προσωπική σας έρευνα και εμπειρία σε αυτούς τους τομείς, οι πληροφορίες αυτές έχουν οδηγήσει στην αντιμετώπιση πολλών και διαφορετικών περιπτώσεων με αποτέλεσμα να έχει βοηθηθεί κατά πολύ η κάθαρση αυτού του χώρου και τουλάχιστον να έχει γίνει και μια ενημέρωση. Προσωπικά έχω παρακολουθήσει τον τρόπο που σας αντιμετώπισαν οι άντρες της ασφαλείας
Εγώ είμαι ικανοποιημένος από την αντιμετώπιση αστυνομίας και είμαι ικανοποιημένος για τον εξής λόγο. Μου είχατε δώσει μεταξύ άλλων, μεταξύ των 13 site που μου δώσατε όλα τα στοιχεία στο στατιστικό περιεχόμενο, μου είχατε δώσει και 2 περιπτώσεις πολύ δύσκολες με προέλευση από τις ΗΠΑ. Ακόμα και αυτό το πράγμα το εξέτασε η δικαιοσύνη, το μελέτησε η αστυνομία και με κάλεσαν μετά από αρκετούς μήνες και μου είπαν ότι επειδή οι ίδιοι δεν μπορούν να δώσουν λύση όπως έδωσαν σε άλλες περιπτώσεις που είχαμε καταγγείλει. Λόγω των τοπικών νόμων. Ναι, και... είχα κάνει εγώ τις μηνύσεις κτλ. Ακριβώς. Ότι θα πρέπει να αποταθώ στην Αμερικάνικη πρεσβεία κτλ. Δηλαδή πιστεύω ότι τουλάχιστον. Ενέργειες τις οποίες κάνατε και πρέπει να πούμε στον κόσμο ότι έχουν ήδη δρομολογηθεί πλέον και συλλήψεις. Ναι. Θέλουμε να πούμε λοιπόν ότι πραγματικά θα πρέπει να είμαστε ικανοποιημένοι από το ότι ό,τι εμείς καταθέσαμε είτε υπόγραφα με μηνύσεις, είτε με κατάθεση στοιχείων, είτε με οποιονδήποτε άλλο τρόπο ενημέρωσης προς την ασφάλεια, είχαμε κάποια ανταπόκριση. Υπήρχε ανταπόκριση και σε όλες τις περιπτώσεις με θετικό αποτέλεσμα. Ναι. Τουλάχιστον στο 90% να θυμίσουμε εδώ την περίπτωση του site του τελευταίου που είχατε καταθέσει στοιχεία και το έκλεισαν βέβαια, οι υπεύθυνοι του τμήματος ηλεκτρονικού εγκλήματος. Το Satanic Portal, το λέγαμε. Το οποίο δεν θυμάμαι πώς το λέγανε, αλλά θυμάμαι όμως ότι συμμετείχαν 913 άτομα, 913 νέοι. Ναι. Και είχε και συγκεντρώσει, ημερομηνίες συγκεντρώσεως σε κλαμπς της Αθήνας και πολλά άλλα. Ακριβώς. Λοιπόν, πρέπει εδώ να το πούμε λοιπόν ότι έχουμε κλείσει αυτά τα 13 διαφορετικά site και έχουμε και 2 περιπτώσεις μέσα από αυτά που θα έπρεπε να εξεταστεί το θέμα και από την Αμερικανική πρεσβεία για την Αμερικανική κυβέρνηση. Να πούμε επίσης ότι πέραν αυτού έχουμε καταγγείλει κατά καιρούς με πληροφορίες δικές σας και άλλων, όπως ο Αντώνης ο Μπουσνακούδης και άλλοι ερευνητές, δημοσιογράφοι κτλ. Έχουμε καταγγείλει και άλλα πολύ σημαντικά πράγματα. Και έχουμε δει πράγματι ότι υπάρχει μια διάθεση ενημέρωσης και από κάποιες όμως απογοητευόμεθα όταν βλέπουμε, θυμάστε παραδείγματος χάρη τις λεγόμενες κάρτες αγγέλων που είχαμε κάνει εμείς οι 2 προσωπικά ενημέρωση μέσω των καναλιών και των ΜΜΕ γενικότερα στον κόσμο και είπαμε μην πηγαίνετε να σας βρίσκουν τον άγγελό σας γιατί δεν θα πρόκειται κανένας να επικαλεστεί τον άγγελό σας και να έρθει να σας βοηθήσει παρά μόνο μέσω της δύναμης της προσευχής. Ο ίδιος ο Θεός έχει τη δύναμη και οι άγγελοι να έρχονται να σας βοηθούν και μην περιμένετε μέσω από κάρτες που στην πραγματικότητα είναι κάτι σταρό με ένα αγγελικό προσωπείο. Και αν πάμε σε πολλά γνωστά βιβλιοπωλεία σήμερα και σε πολλούς χώρους θα δούμε ότι υπάρχουν τα βιβλία που διαφημίζουν αυτές τις κάρτες, οι κάρτες συνεχίζουν να πωλούνται και δυστυχώς πολύ πρόσφατα είχα μία κοπέλα φίλη, η οποία μου είπε, ξέρεις κάτι, πηγαίνω μου λέει κάπου στην Γλυφάδα σε ένα κέντρο στο οποίο γίνονται ενημερωτικά σεμινάρια για το πώς θα χρησιμοποιηθούν οι κάρτες των αγγέλων και θα μου καλέσουν τον άγγελό μου και έγινε μια τέτοια τελετή, μας καλέσαμε τον άγγελο και από τότε έφτιαξε η ζωή μου. Έτσι πιστεύω. Ναι, βέβαια έναντι αντράς ανταμοιβής. Εγώ τότε θυμάμαι ότι είχα βρει ένα βιβλίο που δίνει και οδηγίες πώς θα μπορούσαν να βρουν μέσω του Αρχαγγέλου Μιχαήλ Γαβρίλη, δεν θυμάμαι, τον νέο τους ερωτικό σύντροφο. Ακριβώς, τον νέο τους ερωτικό σύντροφο ή πώς θα μπορέσει να ξαναγυρίσει ο παλιός τους ερωτικός σύντροφος. Μέσα όμως στις κάρτες αυτές θυμάμαι ότι είχαμε διακρίνει και κάποιο χθόνιο δαίμονα. Μια χθόνια οντότητα, χθόνιο δαίμονα, ναι. Ήταν, θυμάμαι καλά, ένας Ιγιάννος, ένας Χθόνιος, ένας Χριστιανός. Ο Χθόνιος ήταν κρυμμένος κάτω-κάτω, ήταν σε κοντή μορφή, δεν περνούσε εύκολα στο Βέβαια, πρόσφατα είδαμε και εκπομπή που εμφανίστηκε κάποιος εκπρόσωπος εξ Αμερικής, κάποιες άλλες πιθανότητες εταιρείας από αυτές τις εταιρείες και είπε ότι συνοδεύεται πάντα όλο το 24ωρο από ομάδα αγγέλων με τους οποίους επικοινωνεί και του δίνουν οδηγίες για το τι πρέπει να κάνει και ο οποίος κέρδιζε και αρκετά λεπτά. Βέβαια. Λοιπόν, βλέπουμε λοιπόν, δεν είναι τυχαίο ότι όλα τα άτομα αυτά που πουλάνε το προϊόν, το μεταφυσικό και τη γνώση τους, που δεν είναι γνώση του, στην πραγματικότητα είναι μια καλωστημένη απάτη και παγίδα, βρίσκονται την άλλη μέρα τα ξημερώματα, από τη στιγμή που θα γεννήσουν αυτή την ιδέα, με πολλά εκατομμύρια. Και βλέπουμε από την άλλη άκρη κόσμο ο οποίος υποφέρει, που τους έχει εμπιστευτεί και τους έχει δώσει τα λεφτά τους, έχει στηρίξει τις ελπίδες του απάνω τους για θεραπευτικούς σκοπούς ή για ένα σωρό άλλα ζητήματα και έρχονται οι ίδιοι άνθρωποι και μας καταγγείλουν ότι έπεσα θύμα. Εγώ βέβαια δεν μπορώ να καταλάβω γιατί ένας άνθρωπος νόημων πηγαίνει και δίνει λεφτά για τέτοια πράγματα και τέτοιες περιπτώσεις.
Δηλαδή κάπου πιστεύω ότι αρέσει στον κόσμο να πέφτει θύμα αυτών των καταστάσεων. Ναι. Δεν μπορείς από τη μία μεριά να τους χρηματοδοτείς και από την άλλη να λες έπεσα θύμα. Όταν χρηματοδοτείς τέτοιες ενέργειες και τέτοιους ανθρώπους, στην πραγματικότητα κάνεις ένα πολύ κακό κοινωνικό έργο. Όχι μόνο στον εαυτό σου, αλλά κάνεις και κακό στην κοινωνία. Γιατί χρηματοδοτείς οργανισμούς και μυαλά επικίνδυνα, τα οποία αυτή τη στιγμή έπρεπε να είναι απομονωμένα. Ναι, η κοινωνία δυστυχώς, όπως είπατε, δεν έχει μηχανισμούς αυτή τη στιγμή ισχυρούς ώστε να ξεριζώνει τέτοια στοιχεία από κοντά της. Δεν θα έπρεπε να υπάρχει και παρέμβαση του ραδιοτηλεοπτικού συμβολίου για τις δικαιοσύνες? Σαφέστατα, μα πριν μιλήσατε για το κράτος και μου ζητήσατε να σας δώσω μία απάντηση. Για μένα η παθητικότητα και η μη ενεργή συμμετοχή και έρευνα σε τέτοια, και αντίδραση πάνω απ' όλα σε τέτοια φαινόμενα είναι απλά συμμαχική, απλά συμμαχή. Ναι. Το να μην κάνεις κάτι όταν το γνωρίζεις σημαίνει ότι συμμαχείς, ότι το αφήνεις εν γνώση σου να υπάρχει. Άρα για μένα και αυτό είναι εφαρμοσμένος σατανισμός. Ναι. Θα έλεγα ότι έχω δει και σε πολλές άλλες περιπτώσεις όπου έχω στείλει δημοσιογράφους σε σκηνές υπαίθριες με πολύμηνη παραμονή σε κεντρικά σημεία σεκτών και έχουν διώξει αυτές τις σκηνές, ή άλλες περιπτώσεις που έχω δει ουσιαστικά παράνομες και παράλογες διαφημίσεις ακόμα και στο Χρυσό Οδηγό, αλλά και σε περιοδικά κτλ. Πάρα πολλές περιπτώσεις έχω διαπιστώσει το εξής, ότι δεν ασχολείται κανείς. Δεν ασχολούνται ούτε αρμόδιοι άνθρωποι της Εκκλησίας, ούτε αρμόδιοι άνθρωποι της πολιτείας. Έτσι έχω δεκάδες περιπτώσεων που αναγκάστηκα να κάνω παρέμβαση με πληροφορίες είτε δικές σας είτε άλλων, μια παρέμβαση που θα έπρεπε να γίνεται αυτό που λέμε αυτεπάγγελτα, δηλαδή από αυτούς που πληρώνονται να κάνουν αυτή τη δουλειά. Ακριβώς. Γιατί εμείς δεν έχουμε κερδίσει ποτέ και τίποτα οικονομικά από αυτή μας τη δραστηριότητα, την μεταφορά στοιχείων προς την ασφάλεια ή την ενημέρωση του κοινού. Αντίθετα, έχουμε κινδυνεύσει και έχουμε βάλει ήδη για αυτές τις έρευνες πάρα πολλά Το χρήματα. ότι έχετε κινδυνεύσει πρέπει να πούμε και εδώ σε αυτό το σημείο ότι αναγκάστηκα να σας βρω διαμέρισμα κοντά στον χώρο που μένω, δίπλα σε αστυνομικό φυλάκιο και με πολλά άλλα μέτρα ασφαλείας, συναγερμούς κτλ. Για την κατάσταση στην οποία είχατε περιέλθει όταν κάνατε αυτές τις αποκαλύψεις τότε για πάρα πολλές ομάδες, εγώ θυμάμαι περίπου 15 ομάδες, και για πάρα πολλά site και άλλα πολλά. Φανταστείτε μάλιστα ότι υπήρξαν και πάρα πολλοί που θέλησαν να εκμεταλλευτούν αυτόν τον αγώνα και αυτή την έρευνα. Δεν σας κρύβω ότι αυτή τη στιγμή εκκρεμεί μια δικαστική διαδικασία με έναν εκδότη γνωστού περιοδικού, ο οποίος με πήρε και με απείλησε και μέσω μάλιστα δημοσιογράφου δήλωσε ότι ο κύριος Γεωργακόπουλος πήγε να κάνει σατανίστρια την κόρη μου και τον σκότωσα στο ξύλο, που δεν είχε καμία σχέση αυτό με την πραγματικότητα. Ήταν καθαρά προσωπικοί λόγοι με τους οποίους είχαμε. Αυτό έγινε βέβαια πολλά χρόνια πρωτού γνωριστούμε. Ναι, ακριβώς. Είναι κάτι που σας άφησε ψυχικά τραύματα, θα έλεγα που σας επηρέασε δυσμενώς. Από αυτή την ιστορία οδηγηθήκατε? Αν μη τι άλλο, δεν περίμενα από έναν άνθρωπο για τον οποίο πήγαινα και έδινα για συγγενή του πριν 15 μέρες πριν εκτυπήσει αίμα, να γυρίσει να πει ότι την κόρη του, την οποία μάλιστα την είχε, η ίδια μου το είχε αναφέρει αυτό, την είχε βιάσει ο ίδιος του αδερφός και γι' αυτό το λόγο είχε έρθει στο σπίτι. Σε ποια ηλικία την είχε βιάσει? Στα 12 της. Ναι, και γι' αυτό το λόγο είχε ζητήσει προστασία από μένα και από τους γονείς μου και είχε έρθει να μείνει στο σπίτι, να με κατηγορεί αυτή τη στιγμή ότι πήγα να θυμίσω την κοπέλα στο σατανισμό. Και σαν να μην φτάνει αυτό, με έχει απειλήσει ότι θα με σκοτώσει και ότι θα φανεί ότι με έχουν εκτελέσει οι σατανιστές. Κάποιοι βράδυ δηλαδή που σας έψαχναν μία φορά στην Αγία Παρασκευή, αν θυμάμαι καλά, και μία φορά στα σύνορα Μαρουσιού και Μελισσίων, πιστεύετε ότι πιθανόν να ήταν από αυτόν? Ναι, δεν αποκλείεται γιατί είχε προηγηθεί απειλή. Ναι. Αυτό είναι πράγματι μια ιστορία την οποία όταν σας γνώρισα την είχατε πει, αλλά θυμάμαι ότι σας είχε επηρεάσει πάρα πολύ, είχατε περάσει σε κατάθλιψη, είχατε ακολουθήσει μια οδό ψυχοθεραπείας και υποστήριξης ψυχιατρικής κτλ. Ακριβώς, γιατί βέβαια είναι πάρα πολύ προσωπικά θέματα και προσωπικοί λόγοι, αλλά είχα πέσει όντως σε κατάθλιψη μετά. Εσείς λοιπόν είχατε μια ελπίδα για μια σοβαρή συμβίωση με αυτή την κοπέλα? Για μια σοβαρή και μια υγιή σχέση. Δεν έχω κάποιο λόγο να κατηγορήσω την κοπέλα, αλλά περισσότερο με λυπεί που άνθρωπος από το συγγενικό της περιβάλλον θέλησε να εκμεταλλευτεί όλη αυτή την ιστορία προς όφελός του, να με εκβιάσει έτσι με αυτόν τον τρόπο για να το αποσύρω εγώ την μήνυση. Αυτός ο άνθρωπος που λέτε και η κοπέλα σήμερα
έχουν κάποια σχέση με κυκλώματα εκδοτών, τηλεοράσεως κτλ. Ναι, σαφώς. Έχουν δραστηριότητα, δηλαδή. Έχουν μια επιχειρηματική δραστηριότητα σε ένα ευρύ πεδίο, ναι. Μάλιστα. Να προχωρήσουμε την ιστορία μας λοιπόν από την επιστροφή σας από την Αμερική και την σχολή που τελειώσατε που έχει σχέση με τη διαφήμιση και την ψυχολογία της διαφήμισης. Να προχωρήσουμε την ιστορία μας. Είχατε αυτή τη δραστηριότητα λοιπόν και εδώ, είχατε μία επικοινωνία. Ένας από τους λόγους που έφυγα από την Αμερική ήταν ότι δεν θέλησα την θέση που μου δίνανε οι οσφοριστές, γιατί θα μου δίνανε, όπως σας προανέφερα, μία υψηλόβαθμη θέση, δουλειά μέσα στο Hollywood, πάνω στον δικό μου τομέα. Όπως γνωρίζετε, αγαπάω πάρα πολύ την εικόνα και την σκηνοθεσία, είναι για μένα ο μεγάλος μου έρωτας. Αλλά είπα ένα όχι γιατί δεν ήθελα να εμπλακώ περισσότερο σε κάποιες δραστηριότητες που φαινομενικά ήταν φωτεινές, όπως υποτίθεται ο Θεός που λατρεύουν, αλλά από πίσω υπήρχε κάτι το οποίο μου έλεγε μείνε μακριά. Μάθε, αλλά μείνε μακριά. Όμως αυτό σημαίνει ότι αν είχατε μπει στο σύστημα αυτό θα σας είχαν αποκαταστήσει επαγγελματικά. Σαφώς κοινωνικά, επαγγελματικά. Αυτή τη στιγμή θα είχα ό,τι ήθελα στη ζωή μου, θα είχα πάρα πολλά χρήματα, θα είχα τουλάχιστον σε υλιστικό πεδίο, σε καθαρά υλιστικό πεδίο. Αντιθέτως ήρθατε εδώ και προσδεθήκατε ως υπάλληλος διαφημιστής. Ναι, και έτσι για να σας δώσω να καταλάβετε, εκεί ήταν και μεγάλη μου απορία, αν θέλετε αντίδραση που έφυγα. Λέω, κάποιοι άνθρωποι που μιλάνε για πνευματικό εωσφορισμό και διδάσκουν κάποιες αξίες πνεύματος, έστω και με το όνομα του εωσφόρου, γιατί σου υπόσχονται πολλά υλικά αγαθά για να μείνεις κοντά τους. Οπότε το ένα, η υπόσχεσή τους ερχόταν σε αντίθεση με την όλη τους διδασκαλία, σε πλήρη αντίθεση με την διδασκαλία τους. Αξίζει να σημειωθεί ότι κοντά σε αυτούς τους ανθρώπους διδάχτηκε και την λεγόμενη πνευματική μαγεία, η οποία είναι η μαγεία της δύναμης του εγκεφάλου, δηλαδή να μπορείς να προκαλείς κάποιες καταστάσεις μόνο με μία σκέψη. Τουλάχιστον κάποιες τεχνικές πάνω στον έλεγχο του νου, γιατί είχαν μελετήσει πάρα πολύ τον έλεγχο της ανθρώπινης συμπεριφοράς, από ψυχολογία μέχρι και μεταφυσική, και δείχνανε κάποιες τεχνικές πάνω στον έλεγχο του νου, πάνω στο πώς θα πραγματοποιήσεις κάποια πράγματα, τα οποία τα κράτησα καθαρά σε θεωρητικό και όχι σε πρακτικό επίπεδο. Μάλιστα. Που σημαίνει ότι αν ήθελα, εσείς το γνωρίζετε αυτό πάρα πολύ καλά και με την αφέλεια του κόσμου, μάλιστα έχετε δει μια γυναίκα που ήθελε πίσω τον άντρα της και μου είχε μιλήσει και μου είπε πόσα χρήματα θέλεις για να... Και της είπα, μα δεν πρόκειται. Ναι. Εγώ αρνήθηκα φυσικά και της λέω δεν είναι ούτε θέμα χρημάτων, είναι θέμα το τι θέλει ο άντρας σου και το τι θέλεις εσύ και δεν είναι σωστό να επηρεάζεις κάποιον άνθρωπο με καμία άλλη δύναμη όταν έχει πάρει τις αποφάσεις του και έχει κάνει τις επιλογές του. Αν ήθελα να εκμεταλλευτώ δηλαδή τις γνώσεις που είχα αυτή τη στιγμή και γνωρίζετε ότι είναι πολύ περισσότερες αυτές οι γνώσεις από τον κάθε απατεώνα που βγαίνει και το παίζει medium ή αστρολόγος, που κάνει τον αστρολόγο, αυτή τη στιγμή θα είχα αποκτήσει πολύ σοβαρά περιουσιακά. Γιατί είναι πολλές αυτές που θέλουν να πληρώνουν για να... Εδώ που θυμήσατε βέβαια μια προσωπική μου ιστορία με ένα πυρηνικό γιατρό της προχωρημένης, θα λέγαμε, Καμπάλα, και ο οποίος εξειδικεύεται στο θέμα του ελέγχου του νου. Καμπάλα, ναι. Πρόσφατα ελληνικό περιοδικό έγραφε ότι θα σας δείξουμε πώς η Καμπάλα θα σώσει την ψυχή σας. Μου έκανε αυτό το άρθρο εντύπωση. Συγγνώμη, συγγνώμη την παρένθεση. Ναι, ήταν εντυπωσιακό. Ναι, όντως. Λοιπόν, να συνεχίσουμε εκεί και μετά από αυτές τις περιπέτειες με πάρα πολλές γυναίκες από αυτές τις ομάδες, γιατί υπάρχει φήμη ότι είχατε κάποια ερωτική δραστηριότητα με πάρα πολλές γυναίκες, από πολλές δεκάδες γυναίκες, από αυτές κοπέλες βέβαια κτλ. Από αυτές τις ομάδες. Όχι απαραίτητα από αυτές τις ομάδες, αλλά όταν βρίσκεσαι σε έναν χώρο και ψάχνεις τον αποκρυφιστικό χώρο, είναι λογικό να γνωρίσεις άτομα και των δύο φύλων από αυτό και λογικό είναι και να δημιουργήσεις κάποια στιγμή ίσως και κάποιες σχέσεις. Οι κοπέλες από αυτές τις ομάδες, ακόμα και οι νέες 17-18 χρονών, το θεωρούν καμάρι τους, ας πούμε, να προχωρήσουν σε κάποιες ακραίες ερωτικές δραστηριότητες. Δεν θα έλεγα τόσο ότι το θεωρούν καμάρι τους, ωστόσο κάποιες κοπέλες και σε μικρότερη και σε μεγαλύτερη ηλικία πάσχουν από αυτό που λέμε μεταφυσική ψύχωση. Δηλαδή έχουν μεταφυσικές φαντασιώσεις ότι το κάνουν με κάποιον
με κάποιον ή με κάποια ομάδα η οποία έχει τελετουργικές στολές, κουκούλες, και αυτές οι φαντασιώσεις πολλές φορές τις οδηγούν στο να θέλουν να δοκιμάσουν να ενταχθούν σε μια αποκρυφιστική ομάδα, χωρίς καν να ξέρουν τι σημαίνει αποκρυφισμός και τι κινδύνους εγκυμονεί, γιατί κάθε αποκρυφιστική ομάδα και η ενασχόληση με τον αποκρυφισμό κινδύνους και μόνο εγκυμονεί, και αυτό πρέπει να το τονίσουμε. Και έτσι πέφτουν πολλές φορές θύματα μιας τελετουργικής θυσίας από σατανιστές. Αξίζει να σημειωθεί ότι οι περισσότερες pagan οργανώσεις αυτή τη στιγμή, τουλάχιστον στην Ελλάδα, που εκφέρονται ως pagan, είναι σατανιστικές οργανώσεις. Γνωρίζετε ότι από έρευνες που έχουμε κάνει, αρχιερείς και αρχιέρειες όπως η Ντουβέσα, που πρόσφατα βγάλαμε σε κανάλια, προσεγγίζουν τον κόσμο και τον βάζουν τάχα μέσα σε παγανιστικές διαδικασίες ερεύνης και αναζήτησης και γνώσης, ενώ στην πραγματικότητα εκτελούν πιστά τις γρημοριακές τελετές της Σολομονικής. Οπότε μιλάμε πάλι και εδώ για εφαρμοσμένο σατανισμό. Ναι. Βέβαια κατά καιρούς μου έχετε αποκαλύψει πάρα πολλά ονόματα και στελέχη και με καλές θέσεις σε επαγγελματικούς χώρους. Και βέβαια είναι ένας χώρος ο οποίος πραγματικά είναι πάρα πολύ πλατής. Θα λέγαμε ότι ίσως περισσότερο από 100.000 άτομα στην Ελλάδα αυτή τη στιγμή. Πολύ σωστά το θέσατε, είναι πάνω από 100.000. Επίσημα η ελληνική αστυνομία και με συνέντευξη που έχει γίνει στο περιοδικό Ταχυδρόμος παραδέχεται ότι δυστυχώς μετά από τις πληροφορίες που είχαμε από τον κύριο Μάνο Γεωργακόπουλο, που ερευνήσαμε και εμείς σε έκταση το όλο θέμα με τα site που μας έδωσε και με τις έρευνες που κάναμε από μόνοι μας, ανακαλύψαμε ότι πάνω από 100.000 μέλη ενεργά αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα δρούν μέσα σε σατανιστικές ομάδες. Ενήλικα και ανήλικα. Να πάμε λίγο, κύριε Γεωργακόπουλε, τώρα στην γνωριμία μας. Εμείς γνωριστήκαμε από ένα περιστατικό όταν έδωσα στο Άλτερ ένα θέμα, το αερικά και πνεύματα, θέμα που εξέταζε ζητήματα μεταφυσικής και εργαστηριακής παραψυχολογίας. Μια εκπομπή με πολύ μεγάλη επιτυχία που πήραν το θέμα όλα τα κανάλια και το παίξαμε. Και σε κάποια σειρά τέτοιων εκπομπών εμφανιστήκατε, κάνατε μια παρέμβαση μαζί με την σύντροφο που είχατε τότε, μια εμφανίσιμη κοπέλα, κάνατε μια παρέμβαση και κάποιες δηλώσεις για το όλο χώρο. Αυτό το οποίο θέλω να σημειώσω, γιατί τις εκπομπές τις έχει δει όλη η Ελλάδα, ότι συναντηθήκαμε μετά από αυτή την παρέμβαση και είχαμε μια συζήτηση 4,5 ώρες στο President. Τι διαπιστώσατε λοιπόν τότε σε μένα και σε όλα αυτά που είπαμε και πήρατε την απόφαση να φύγετε τελείως από αυτές τις ομάδες και να ενταχθείτε στον χώρο αυτών που αποκαλύπτουν το τι συμβαίνει, και το αποκαλύπτουν όχι μόνο βέβαια στις τηλεοπτικές εκπομπές και στις εφημερίδες, αλλά και στα υπεύθυνα όργανα της ασφαλείας και του κράτους, και ποια ήταν η συμπεριφορά της συντρόφου που είχατε τότε όταν δηλώσατε ότι εγώ φεύγω από αυτή την αισθητική και πηγαίνω στον τρόπο που σκέπτεται ο Πάλμος, και ο τρόπος αυτός είναι ο τρόπος της αποκάλυψης όλων αυτών των γεγονότων, τα οποία ίσως και να μην είναι σοβαρά, σίγουρα πάντως δεν είναι λογικά. Στην πραγματικότητα, οι έρευνες μου πάνω στον σατανισμό και στον αποκρυφισμό δεν είχαν κανένα σκοπό στο να με οδηγήσουν να βγω μία μέρα στην τηλεόραση να πω ιδρύω αύριο το πρωί την εκκλησία του Σατανά. Δυστυχώς, ευτυχώς, οι έρευνες που είχα κάνει τόσα χρόνια και η πορεία μου μέσα στον αποκρυφισμό δεν ήταν βέβαια ο λόγος που με οδήγησε να ξυπνήσω μία μέρα και να πω ιδρύω την εκκλησία του Σατανά αύριο το πρωί στην Ελλάδα. Υπήρξε ένα δικό μου περιστατικό, βάσει του οποίου θέλησα εγώ να βγω να κάνω μια τέτοια βαρισίμαντη δήλωση που, όπως είδατε, πήρε μεγάλες διαστάσεις και που την εκμεταλλεύτηκε πάρα πολλοί κόσμος για να πει μάλιστα ο καθένας τις δικές του θεωρίες, άλλος να πει εγώ ήμουνα με τον Μάνο, άλλος να βγάλει τις δικές του θεωρίες, ώστε να κοιτάξει την εμπορική πλευρά της όλης κατάστασης. Με το που έρχομαι σε επαφή μαζί σας, βλέπω ότι έχω να κάνω με ένα σοβαρό άνθρωπο και ένα πραγματικά γνώστη του αποκρυφισμού, που δεν είχε καμία σχέση με τουλάχιστον όλους τους υπόλοιπους Έλληνες που είχα γνωρίσει. Τουλάχιστον ήξερε ποιος είναι ο Σατανάς. Το όνομά του, που δεν το ξέρει κανείς. Τουλάχιστον ήξερε, να ξεκινήσουμε από τα βασικά, ήξερε τι είναι σατανισμός και ήξερε ποιος είναι ο Σατανάς. Γιατί οι περισσότεροι από αυτούς που λένε ότι είμαστε σατανιστές δεν ξέρουν καν βασικές αρχές σατανισμού. Και όπως διαπιστώσαμε αργότερα από το Παγκόσμιο Συνέδριο των Εωσφοριστών, όπου είχαμε μια επικοινωνία μέσω του
ίντερνετ με εσάς, όπως διαπιστώσαμε, όλοι οι οσφοριστές δεν ήξεραν ποιος είναι ο οσφόρος. Όλοι οι δεν ήξεραν ποιος είναι, ποια είναι η αδελφή του, ποιοι είναι οι γονείς του, ποιες είναι οι φεγγαροφεές. Ακριβώς. Και ας μην ξεχνάμε ότι αυτοί οι οποίοι βρίσκονται πίσω και από τον νεοσφορισμό και από οτιδήποτε άλλο, ακόμα και πίσω από χριστιανικές δίθεν εκκλησίες και δόγματα, δεν είναι τίποτα άλλο παρά κάποια ανθρωπάκια, ας πούμε, που κλαίνε πίσω από ένα τοίχο. Ναι. Δυστυχώς από εκεί ξεκινάει το γενικότερο καλό. Κλαίνε πίσω από ένα τοίχο είναι... Ή μπροστά από ένα τοίχο, ναι. εντάξει. Φοράνε και καπελάκια. Ναι, φοράνε και καπέλα. Να δούμε λοιπόν αυτό το πολύ σημαντικό σημείο. Μετά από αυτές τις εκπομπές λοιπόν στο Άλτερ, κάνετε μία στροφή και ποια ήταν η στάση των χθεσινών ακροατών σας ή ας πούμε οπαδών ή ας πούμε συνεργατών. Να συνεχίσω την απάντηση. Σας γνωρίζω εσάς, είδα ότι είχα να κάνω με έναν άνθρωπο που πρώτα απ' όλα θα μπορούσε να εμπιστεύομαι, που είχε κάποιες πολύ θετικές απόψεις, γιατί το πρώτο που μου είπατε ήταν δεν με ενδιαφέρει αν είσαι σατανιστής πραγματικά ή αν δεν είσαι σατανιστής. Για μένα προσωπικά δεν είσαι εσύ σατανιστής, αλλά και να είσαι μπράβο που τουλάχιστον νίκες στα κότσια, να βγεις να πεις εγώ είμαι σατανιστής, γιατί εδώ πέρα από πίσω υπάρχουν πάρα πολλοί που δεν θα το πούνε. Ήσασταν αν μη τι άλλο. Και πολλοί επώνυμοι και πολλοί με σημαντικές θέσεις. Και τα ξέρουμε πάρα πολύ καλά αυτά τα πρόσωπα και δεν μπορούμε να κοροϊδεύουμε πλέον την κοινωνία. Με τη σύλληψη του Κατσούλα ή με τη σύλληψη... Και να πούμε για τον Κατσούλα εδώ ότι κάποια από τις γυναίκες που είχατε κάποτε μια ερωτική ιστορία συμμετείχε στην ομάδα του Κατσούλα. Γνώριζε πάρα πολύ καλά την ομάδα του Κατσούλα και η ίδια κοπέλα μας έκανε και μία αποκάλυψη ότι τις είχαν ζητήσει κάποιοι συνεχιστές αυτής της ομάδας να μετέχει σε ανθρωποθυσία. Που όπως αντιλαμβάνεστε η δικιά μου θέση ήταν πλέον ενώπιον των συνανθρώπων μου, με έφερε πρώτο. Πάντως αυτό που λέτε είναι γεγονός, αυτή η κοπέλα είχε σχέση με τον Κατσούλα. Δεν ξέρω αν είχαν σεξουαλική σχέση, δεν μου ανέφερε. Μου ανέφερε απλά ότι την είχε καλέσει να συμμετάσχει στην ομάδα και ότι πήγαινε σε διάφορες ομάδες ανάμεσα σε αυτή και σε εκείνη της Παλίνης. Και μετά που σταμάτησε να υφίσταται αυτή η ομάδα, μου είπε ότι αναδιοργανώθηκε και μάλιστα την είχε καλέσει ένας αρχιερέας να μετέχει σε ανθρωποθυσία μιας κοπέλας 18 χρονών. Πράγμα που με έκανε εμένα από συνείδηση σαν άτομο και σαν υπεύθυνο πολίτη να το καταγγείλω στην ασφάλεια και να γίνουν όλες οι περαιτέρω νόμιμες διαδικασίες, οι ανακρίσεις, κατά αντιπαράσταση ανάκριση κτλ. Για να βγει κάποιο πόρισμα και όλες οι ενέργειες για να προσπαθήσουν να βρουν το υποτιθέμενο θύμα. Είτε υπήρχε είτε δεν υπήρχε. Αν θυμάμαι καλά, έχετε καταθέσει στην ασφάλεια μετά από τα ραντεβού που έκανα κτλ. 3 ή 4 φορές. Γύρω στις 5 φορές. 5 φορές. Βέβαια, αυτό είναι ένα πολύ μικρό μέρος της ενημέρωσης που έχετε κάνει, διότι υπήρξαν δεκάδες φορές που η ενημέρωση έγινε μέσα από μένα. Δηλαδή, μου φέρνατε το στοιχείο, όπως πρόσφατα μου δώσατε ένα πολύ σημαντικό στοιχείο εις βάρος της Εκκλησίας, να το πούμε αυτό. Και μου φέρατε το στοιχείο και εγώ το προωθούσα στους αρμοδίους για να γίνει ο έλεγχος. Εγώ από τη στιγμή που είδα ένα άτομο το οποίο είχε φιλικές προς την κοινωνία θέσεις και που ήταν πάρα πολύ ανοιχτό, αν θέλετε, σε όλες τις απόψεις και χωρίς να είναι κάποιο θρησκόληπτο άτομο που θα μου έλεγε είσαι σε λάθος δρόμο, γιατί ποτέ δεν μου είπατε είσαι σε λάθος δρόμο. Απλά μου είπατε ότι κοίταξε αυτά που γνωρίζεις, μπορείς να τα κάνεις πιο δημιουργικά. Και δηλαδή θα μπορούσε κανείς να πει σε ένα παιδί που στα 7 του το εξεβίασαν να μπει σε μία ας πούμε θρησκεία, στα 15 του το εξεβίασαν να χαρίσει το μοναδικό του ακίνητο και αργότερα συνάντησε και κατά τη στρατιωτική του θητεία κάποια πρόσωπα, τα οποία πρόσωπα μπορεί να μην δηλώνουν κάτι, αλλά ήταν χειρότεροι και από τους χειρότερους σατανιστές. Λοιπόν, κατά συμπέρασμα, τι να πει κανείς σε ένα τέτοιο πρόσωπο, να του πει πώς έφτασες να απομακρυνθείς από τον χριστιανισμό και να ψάχνεις τον παγανισμό. Το περίεργο θα ήταν να μην είχα απομακρυνθεί, ας πούμε. Ναι, και δεν θα ήταν κανένα περίεργο. Αν τουλάχιστον τότε δεν είχα απομακρυνθεί από εκείνον τον σατανισμό, κινδύνευε πάρα πολύ. Δεν θα ήταν καθόλου περίεργο να είστε και σε ένα ίδρυμα αυτή τη στιγμή μέσα, με πολύ σοβαρότερα. Έγινε απόπειρα κλεισμού μου σε ίδρυμα από την ίδια μου την οικογένεια. Ναι. Είναι κάτι που δεν το γνωρίζει κανένας. Ναι. Έγινε απόπειρα και βγήκα με απόφαση εισαγγελέα. Μάλιστα.
Όταν ήσασταν μικρός παιδί, ήσασταν σε απομόνωση από τα άλλα παιδιά, σας παίζανε ή όχι? Ήμουνα σε απομόνωση από τα άλλα παιδιά. Γιατί αυτό το ιδιόρυθμο περιβάλλον της άλλης θρησκείας, της διαφορετικής και αν και τα παιδιά, τα υπόλοιπα, οι συμμαθητές μου με αγαπούσαν πάρα πολύ, ωστόσο εγώ θα έπρεπε να πηγαίνω με τα παιδιά των Ευαγγελικών, να πηγαίνω κάθε Κυριακή στο δικό τους κατηχητικό, το λεγόμενο Κυριακό σχολείο, όπου εκεί θα μάθαινε ότι το κατηχητικό των Ορθόδοξων δεν είναι σοβαρό και δεν είναι κάτι σπουδαίο και δεν έχει κάποιο σοβαρό αντικείμενο διδασκαλίας. Μεγάλωνα σε ένα περιβάλλον που ενώ ο παππούς μου ήταν ιερέας, οι άνθρωποι κορυδεύανε πάρα πολύ άσχημα, ειδικά τα μικρά παιδιά, τους παπάδες, και το θεωρούσαν αστείο και λέγανε είχε πολλά μουσια ο παπάς κτλ. Γενικότερα φαντάζεσαι πόσο άσχημο είναι για ένα παιδί να μεγαλώνει σε ένα τέτοιο περιβάλλον και πόσο φυσιολογικό είναι να θέλει να αντιδράσει και να φύγει. Αν μη τι άλλο, όχι να πάει στην αντίθετη όχθη, τουλάχιστον να φύγει και να αρχίσει να ψάχνει. Να δούμε ένα σημαντικό σημείο τώρα, το οποίο θα μπορούσαμε να πούμε ότι είναι έτσι και ένα είδος χιούμορ. Εγώ δεν θέλω να το δω έτσι. Μου είχατε πει τότε που είχατε εμφανιστεί στη τηλεόραση και γίνατε πανελληνίος γνωστός, ότι πήγατε με κάποια κοπέλα, κάποιο ταξίδι σε κάποιο ξενοδοχείο, μείνατε κτλ. Και ότι ο ξενοδόχος κατά την έξοδο και πληρωμή σας έκανε έκπτωση 50%. Ναι. Γιατί σας την έκανε αυτή? Μου λέει, αν είναι δυνατόν να πάρω, μου λέει, λεφτά εγώ από σατανιστή, από τον γνωστό σατανιστή αρχιερέα, και μου ζήτησε να του δώσω μάλιστα να του γράψω και ένα αυτόγραφο. Και αυτόγραφο. Ναι, και μία επιχειρηματίας. Να λέω ποιος ήρθε εδώ πέρα στο ξενοδοχείο. Αυτό έχω την εντύπωση ότι το έχετε ξαναζήσει, το έχετε ξανασυναντήσει και στον δρόμο με τα μάξι και σε άλλες δραστηριότητες. Μια που μιλάμε με πιο ελαφρύ τρόπο, χιουμοριστικά θα έλεγα, έχω ζήσει διάφορα πράγματα. Όταν βγήκα και έκανα τον σατανιστή αρχιερέα, κάθε πρωί ερχόντουσαν κάποιες κυρίες της γειτονιάς με τα παιδάκια τους με ένα λιβανιστήρι και ψάρανε κάτω από το σπίτι την Επερμάκο. Όταν πήγαινα στη λαϊκή αγορά, όλοι κάνανε το σταυρό τους και μετά φτύνανε κάτω και λέγανε φύγε σατανά. Προφανώς είχαν επηρεαστεί από τον κύριο Τσάκαλο με τον οποίο είχαμε διαξυφιστεί. Εγώ χωρίς να τον εξυβρίσω, ο ίδιος με είχε εξυβρίσει και με έλεγε βλάκα, αν θυμάστε, σε κεντρικό δελτίο ειδήσεων στο κανάλι. Και επειδή είχε πει ότι αυτός ο άνθρωπος είναι ο ίδιος ο σατανάς, με φωνάζαν όλοι σατανά και φύγε σατανά. 2 φορές που πήγα να ψωνίσω πράγματα, μου τα δώσανε δώρο και μου δώσανε και πολλά κιλά παραπάνω. Μου λένε όχι από σένα χρήματα. Α, τόσο καλά. Ναι, φύγε σατανά. Δώρο τα πράγματα. Δώρο τα πράγματα, πάρε ό,τι θέλει σατανά και φύγε. Ναι, μάλιστα. Με αντιμετώπιζαν σαν να ήμουν ο σπόρος. Μία έτσι ερώτηση. Φυσικά πήγα να πέσω και θύμα από ομάδες οι οποίες με βλέπανε στον δρόμο νέων ανθρώπων κτλ. Και θέλανε να με επιτεθούν. Ναι. Δεν τους κακολόγησα γιατί εγώ είχα βγει στην τηλεόραση σαν εκπρόσωπος της Εκκλησίας του Σατανά. Ναι. Αλλά μου γκρίζανε την μητέρα μου, μου γκρίζανε τον πατέρα μου, μου μιλούσαν πάρα πολύ χυδαία. Ναι. Οι οποίοι όμως ούτε γνωρίζουν, ούτε επιθυμούν να μάθουν ποιοι είναι οι πραγματικοί αρχισατανιστές στην κοινωνία μας, αυτοί που διευθύνουν τις ομάδες τύπου Κατσούλα, αυτοί που κρύβονται και που δεν έχουν συλληφθεί ποτέ. Ακριβώς. Ποτέ δεν μάθαμε ποια είναι η ηγεσία της ομάδας του Κατσούλα. Ξέρουμε απλά ότι έχει ανασυγκροτηθεί η ομάδα της Παλίνης, από τις πληροφορίες που είχα από αυτήν την κοπέλα. Και άλλες ομάδες. Και άλλες ομάδες, γιατί είναι σαν 57 ομάδες. Ακριβώς, 57 με 60 ομάδες σατανισμού του ΣΕΘ και πλέον οι γνωστές ομάδες βαμβυρισμού, στις οποίες ηγήθηκε και ο λεγόμενος έρευος, για τον οποίο έχουμε κάνει εκτεταμένα ρεπορτάζ μέσα από δικιά μου προσωπική έρευνα. Ναι, θέλω να πω στο σημείο αυτό, όταν συναντηθήκαμε λοιπόν, είχατε ένα επίπεδο γνώσεων στην εργαστηριακή παραψυχολογία, στη μεταφυσική, στις έκτες κτλ. Από αυτή την επικοινωνία μας, την ας πούμε τριετή επικοινωνία περίπου, πόσο πιστεύετε ότι έχω βοηθήσει να βελτιώσετε αυτές τις γνώσεις? Καταλυτικά πιστεύω. Σε τι επίπεδο στο περίπου? Καταλυτικά πιστεύω. Δηλαδή, υπήρξατε για μένα ένας δάσκαλος πάνω σε γνώσεις μεταφυσικής και σε άλλα θέματα και πάνω σε θέματα ψυχολογίας με είχατε στηρίξει. Δηλαδή δάσκαλος και φίλος μπορώ να πω, συνάμα. Ναι, για να μην ακούσουμε τώρα διαφημιστικά. Αν η γνώση μου ήταν ας πούμε στο 5%, γιατί ποτέ τη γνώση δεν μπορείς να τη μετρήσεις βέβαια σε ποσοστιαία κλίμακα, αλλά αν βάλουμε σαν βάση ας πούμε το 5, έφτασα κάπου στο 20%. Και πιστεύω ότι είστε μια αστήρευτη πηγή. Σε αυτό το σημείο όμως μπορούμε να πω ότι μπορεί να μετρηθεί το πλάτος γνώσης στο θέμα της μεταφυσικής, διότι εμείς κάναμε το τεστ
στο Παγκόσμιο Συνέδριο που είχαν και οι αεροσχολιστές και οι άλλοι που, να το πούμε, δοσοσκαλέσαν στην Αμερική με πληρωμένα τα ξενοδοχεία, με πληρωμένα τα φαγητά, με πληρωμένα τα πάντα και θέλουν να σας στείλουν και γυναίκες δώρο, έτσι, να τα πούμε αυτά. Πάντα με τιμούσαν και πάντα θα με τιμούν οι αεροσχολιστές. Καθώς επίσης σας καλέσα και σε συνέδριο σε ελληνικό νησί. Ακόμα και το όχι που τους είπα το εκτίμησαν και μου κάνει εντύπωση ότι το δέχτηκαν χωρίς να με απειλήσουν, χωρίς να μου πούνε τίποτα. Με αφήσαν ελεύθερο στις επιλογές μου και μου είπαν ότι για μας πάντα θα έχεις μία θέση. Ναι. Ανάμεσα μας. Ναι. Ναι. Αυτά από τους αεροσχολιστές όμως, ναι. όχι από τις άλλες ομάδες. Όχι, οι άλλες ομάδες αυτή τη στιγμή με έχουν επικηρύξει. Ναι. Μερικές από αυτές με θεωρούν πρώην σατανιστή που βγήκα για να τους κάνω κακό, άλλες θεωρούν ότι έχω έρθει σταλμένος από... Πρέπει να τα λέμε αυτά τα πράγματα, ότι έχω αποσταλεί από αεροσχολιστές για να μπορέσω να τους εξοντώσω, να εξοντωθούν να βγει ο αεροσχολισμός πλέον στη χώρα μας και με θεωρούν απόστολο των αεροσχολιστών. Άλλες λένε ότι είναι παγανιστής απλά και δεν τα πάει καλά με τους σατανιστές. Και πάρα πολλοί γενικότερα γνωρίζουν ότι εμένα δεν μου αρέσουν οι δραστηριότητες οι οποίες έχουν να κάνουν κατά της ανθρώπινης ζωής, κατά της... Θέλω να σημειώσω εδώ, και αυτό είναι πολύ σημαντικό. Εγώ βέβαια αναγκάστηκα λόγω του κινδύνου που ζήσατε τότε με τις αποκαλύψεις, την τελευταία τριετία, να σας φέρω κοντά στον χώρο που μένω και να μένετε και κοντά σε αστυνομικό φυλάκι κτλ. Έγινε μια ολόκληρη διαδικασία από τότε. Πουλήθηκαν όλα τα ακίνητα που είχα, αγοράστηκαν κάποια άλλα ακίνητα στο εξωτερικό κυρίως και όταν βρίσκομαι στην Ελλάδα αυτή τη στιγμή, διαμένω σε ένα μέρος που υπάρχει. Να πω κάτι πολύ σημαντικό. Δεν σας έχω δει ποτέ μεθυσμένο, δεν έχω δει ποτέ να κάνετε χρήση ναρκωτικών ουσιών. Ενώ έχουμε συναντηθεί, έχουμε επικοινωνήσει αρκετές φορές. Υπήρξαν περίοδοι που σας έβλεπα μία φορά τη βδομάδα, 2-3 φορές τη βδομάδα, υπήρξε και περίοδος 5-6 μήνες που έτυχε να μην μιλήσουμε. Και που ξέρατε όμως ότι... Ναι. Δεν είδα ποτέ λοιπόν μία τέτοια δράση με ναρκωτικά, ναι. με αλκοολισμό. Πραγματικά δεν είδα. Δεν είδα όμως και μία παράνομη δράση. Είτε με απάτες είτε με εκμετάλλευση κτλ. Έχω διαπιστώσει ότι με δυσκολία αντιμετωπίζετε τα οικονομικά σας. Και αυτό πρέπει να το πούμε. Ενώ θα μπορούσατε κάλλιστα με αυτές τις χειράδες που σας τηλεφωνούν κτλ. Να κάνετε ό,τι κάνουν και κάποιοι άλλοι και να πάρετε 10.000 ευρώ από τη μία για να επιστρέψετε. Και αν θέλετε και χωρίς να τους κορυδεύω ίσως καμιά φορά, γιατί μπροστά ήσασταν σε μια γυναίκα η οποία... Ξέρετε και τις μεθόδους, σε πάση περιπτώσει, να μην το προχωρήσουμε πολύ. Ξέρετε τις μεθόδους και θα μπορούσατε να λειτουργήσετε και έτσι. Ήσασταν μάρτυρες σε περιστατικά που κάποιες γυναίκες με έκαναν ρωτήσει κάτι. Να μην το προχωρήσουμε αυτό. Να μην το προχωρήσουμε. Ένα είναι το σημαντικό. Δεν πήρατε ποτέ λεφτά από τον κόσμο. Αυτό ισχύει. Λοιπόν, να δούμε τώρα κάτι άλλο. Αντίθετα, δεν είπα ποτέ όχι σε κάποιον που μου ζήτησε λεφτά και είχε μια σοβαρή ανάγκη και του δίνα τα μισά χρήματα από αυτά που μου είχαν μείνει. Ναι, και όχι μόνο και κινητά δώρο. Λοιπόν, όμως είχατε κάποιες ζημιές στα μάξια, στα φρένα, στα λάστιχα και διάφορα άλλα. Επικίνδυνες ζημιές, οι οποίες κόντεψαν να μου κοστίσουν την ίδια μου τη ζωή. Ναι. Λοιπόν, πώς τη βλέπετε σήμερα την κατάσταση που έχει διαμορφωθεί? Από τρεις πλευρές θέτω το ερώτημα. Η πρώτη πλευρά είναι η προσωπική σας υπόθεση. Δηλαδή, εσείς έχετε ξεκινήσει την τελευταία τριετία, αν θυμάμαι καλά από το Νοέμβρη του 2002, έχετε ξεκινήσει μια διαδικασία αφενός μεν βελτίωσης των γνώσεων που έχετε, αφετέρου όμως έχετε ξεκινήσει μια προσπάθεια ερεύνης σε πολλούς τομείς και όχι μόνο στους τομείς που στο παρελθόν είχατε ασχοληθεί, και ταυτόχρονα, να πούμε ένα παράδειγμα, μία μελέτη της ελληνικής ιστορίας, προϊστορίας κτλ. Ένα τομέα που σας ενδιαφέρει αυτή τη στιγμή. Είσαστε τις περισσότερες ώρες κλεισμένος κάπου, δεν κυκλοφορείτε πολύ από ό,τι βλέπω, και έχετε αυτό πλέον το παρελθόν του ανθρώπου δηλαδή που έδωσε πάρα πολλές πληροφορίες και σε μένα και στο κοινό, και στην ασφάλεια και σε εφημερίδες, περιοδικά κτλ. Δώσατε πάρα πολλές πληροφορίες για όλα αυτά τα ζητήματα για τα οποία πιστεύω ότι δεν είναι επαρκώς ενημερωμένοι όχι μόνο οι γονείς στην Ελλάδα και οι κάτοικοι της χώρας και οι νέοι, που κυρίως αυτοί θα έπρεπε να είναι ενημερωμένοι, αλλά δεν είναι και οι αρμόδιοι φορείς, οι άνθρωποι που πληρώνονται να κάνουν αυτή τη δουλειά, έτσι. Ακριβώς. Θα λέγαμε ότι θα έπρεπε να χρησιμοποιηθεί η δική σας εμπειρία υπομορφή σεμιναρίου προς αυτούς οι οποίοι είναι υποχρεωμένοι να απασχολούνται με αυτά τα πράγματα. Εγώ πάρα πολλές φορές έκανα ανοίξει στην ελληνική αστυνομία να γίνει μια συγκέντρωση αξιωματικών και στελεχών της διοίκησης της ελληνικής αστυνομίας, ώστε να τους κάνω μαζί με εσάς και με κάποιους ανθρώπους γνώσης του αντικειμένου μία σειρά σεμιναρίων πάνω στο τελετουργικό έγκλημα, στην τελετουργική δολοφονία, να έρθουν και άτομα στελέχη του FBI τα οποία είναι άκρως εκπαιδευμένα
πάνω στην ψυχολογία ενός εκτελεστή του λειτουργικού εγκλήματος και να γνωρίζουν τις ημερομηνίες, τις επικίνδυνες ημερομηνίες, τους τόπους διαξαγωγής αυτών των τελετουργικών. Δυστυχώς δεν έχει γίνει ακόμα μια τέτοια επίσημη, δεν έχουν αποδεχτεί επίσημα να γίνει κάποια τέτοια ενημέρωση. Ωστόσο, μερικοί αξιωματικοί, τους οποίους πρέπει να συγχαρούμε, έχουν έρθει σε επαφή μαζί μας και έχουν ζητήσει αυτού του είδους την ενημέρωση για προσωπικά καθαρά επίπεδο, ώστε να μπορέσουν και λειτουργικά να έχουν κάποιο θετικό αποτέλεσμα πάνω στις έρευνές τους. Ναι, και να πούμε εδώ ότι οι συγκεκριμένοι αξιωματικοί, και θα μπορούσαμε να πούμε και μερικά ονόματα, είναι άτομα τα οποία τα στοιχεία που τους δώσαμε τα αξιοποίησαν. Ακριβώς. Και όχι μόνο αυτό, αλλά έδειξαν και ένα χαρακτήρα που πραγματικά δίνει την δυνατότητα να σκεφτούμε ότι θα μπορούσαν να υπάρξουν και άλλοι που θα μπορούσαν να βοηθήσουν σε μια πληρέστερη αντιμετώπιση όλων αυτών των προβλημάτων, τα οποία δυστυχώς παρά την προσπάθεια τη δική μας επιδεινώνονται. Πρέπει να δώσουμε τα συγχαρητήριά μας στο νεοσύστατο τμήμα της ασφάλειας στην δίωξη του ηλεκτρονικού εγκλήματος, της οποίας όλοι οι αξιωματικοί, από την διοίκηση μέχρι τον μικρότερο αξιωματικό που εργάζεται σε αυτό το τμήμα, έχουν δείξει επί προσωπικού πλέον ευαισθησία και έχουν πάρει στα σοβαρά όλες τις πληροφορίες που τους έχουμε δώσει, βέβαια πάντα στα πλαίσια που η ελληνική νομοθεσία τους δίνει το δικαίωμα να κινούνται και στα πλαίσια που η ίδια η υπηρεσία τους αφήνει φασματικά να κινηθούν, και υπάρχουν ήδη συλλήψεις και υπάρχει και ένα πάρα πολύ σοβαρό αποτέλεσμα. Επίσης πρέπει να συγχαρούμε κάποιους αξιωματικούς καθώς και την διοίκηση του τμήματος ανθρωποκτονιών, δηλαδή του τμήματος εγκλήματος καταζωής, οι οποίοι αξιολόγησαν κάποιες πληροφορίες που τους έδωσα και κάνανε μία πάρα πολύ σοβαρή. Και του τμήματος ανηλίκων, βέβαια, γιατί θυμάμαι ότι είχατε ένα σημαντικό αποτέλεσμα στην τελευταία επικοινωνία που είχατε με την ασφάλεια. Βέβαια, εδώ τώρα μπαίνουν πρακτικές διαδικασίες, δηλαδή πηγαίνει κάποιος να δώσει ένα όνομα και μία διεύθυνση και ένα τηλέφωνο στην ασφάλεια για κάποιον που ξέρει ότι και έχει αναφορές, ότι ασκεί σατανιστικές τελετουργίες και υπάρχει από πίσω εμπόριο ναρκωτικών κτλ. Η ασφάλεια δεν μπορεί πάρα πολύ εύκολα να κάνει παρέμβαση, γιατί πρέπει να υπάρχει καταγγελία, να υπάρχει επώνυμη καταγγελία, θα πρέπει να εξεταστεί η σοβαρότητα αυτής της πληροφορίας και θα πρέπει να ανατεθεί καμιά φορά όχι μόνο σε ένα τμήμα, αλλά σε πάρα πολλά τμήματα. Οπότε, αν αυτό το άτομο έχει δραστηριότητες στο ίντερνετ, θα πρέπει να αναμειχθεί η διεύθυνση του ηλεκτρονικού εγκλήματος. Αν έχει δραστηριότητες και στα ναρκωτικά, θα πρέπει να αναμειχθεί και το τμήμα ναρκωτικών. Δεν είναι εύκολη η νομοθεσία στην χώρα μας και δεν είναι πολύ εύκολο να κάνει κάποιος τέτοιες έρευνες. Γι' αυτό πρέπει να συγχαρούμε τα άτομα αυτά από την ασφάλεια για τα ίδια αποτελέσματα που έχουν καταφέρει. Και με άτομα της Interpol, βέβαια, έχω συνεργαστεί εγώ πολλές φορές. Σαφώς, όπως και εγώ συνεργάζομαι και με άτομα από ξένες υπηρεσίες και το FBI, τα οποία έχουν δείξει ιδιαίτερο ενδιαφέρον για τη σχέση των σατανικών ομάδων που έχουν δικτυωθεί και στις ΗΠΑ αλλά και στην Ελλάδα. Ναι, να πούμε εδώ μια πρόταση ότι θα μπορούσε να ανοιχτεί μια δικογραφία REM και να περνάει ο καθένας ανώνυμα ουσιαστικά προς το κοινό, να περνάει και να αφήνει τα στοιχεία του. Ενώ ταυτόχρονα θα πρέπει να ιδρυθεί ένα γραφείο παρακολούθησης εκτών, όπως υπάρχει σε ευρωπαϊκές χώρες, το οποίο να μην στενεχωθεί με ιερείς προς Θεού, διότι οι ιερείς δεν μπορούν να κάνουν αυτό που κάνουμε εμείς. Και θυμάμαι την περίπτωση που παρακολουθούσατε μια υπόθεση στην Παλίνη και κάνατε και μια τροχαία παράβαση, αλλά σας αναγνώρισε ο αστυνομικός και δεν σας την χρέωσε. Ναι. Θα το πούμε αυτό. Λοιπόν, αυτά τα πράγματα είναι καταδρομές μέσα στο σκοτάδι. Πρέπει να ιδρυθεί για μένα ένα τμήμα τελετουργικού εγκλήματος από και σεκτών γενικότερα. Και σεκτών ακριβώς. Αυτή τη στιγμή εγώ έχω ασχοληθεί με πάνω από 80 διαφορετικές υπάρχει ένα τμήμα αιρέσεων, αλλά το οποίο, όπως λένε και οι ίδιοι, υπολειτουργεί. Δηλαδή είναι απλά υφίσταται σαν γραφείο, αλλά δεν έχει μία συγκεκριμένη. Το πρόβλημα είναι πλέον τεράστιο. Το τελευταίο δεκαήμερο καθημερινά έχουμε θέματα σατανισμού στην τηλεόραση. Ναι. Είναι τεράστιο θέμα. Πρέπει να οργανωθεί μια υπηρεσία με τουλάχιστον 20-30 άτομα, με πολύ καλό εξοπλισμό, κομπιούτερς κτλ. Η οποία υπηρεσία αυτή να μπορεί να γνωρίζει πολύ καλά το τι συμβαίνει αρχικά και να μπορεί να παρεμβαίνει. Διαφορετικά δεν θα αντιμετωπιστεί το πρόβλημα. Χωρίς την απαραίτητη κατάρτιση και ενημέρωση. Και να πούμε ότι την τελευταία τριετία που και εσείς έχετε παρακολουθήσει τις εξελίξεις, η δική μας δραστηριότητα σε αριθμούς σε
πλάτος και σε πρωτοσέλιδα και σε εκπομπές και σε άλλες δράσεις ήταν πολύ μεγαλύτερη από τη δραστηριότητα που είχε συνολικά ο υπόλοιπος ελληνικός λαός. Σαφώς. Πράγμα που σημαίνει ότι θα πρέπει να ιδρυθεί μια υπηρεσία τέτοια, η οποία να είναι σε θέση πρώτον να ενημερώσει, δεύτερον να ενημερωθεί η ίδια και τρίτον να παρακολουθήσει και να εμποδίσει αυτές τις ενέργειες οι οποίες καταστρέφουν κυρίως τους νέους, πράγμα για το οποίο οι γονείς δεν γνωρίζουν, δεν έχουν ενημερωθεί. Και να θυμίσουμε εδώ ότι εκατοντάδες χιλιάδες παιδιά είχαν παίξει το παιχνίδι των βρικολάκων και ούτε ένας γονέας δεν είχε βρεθεί να το αναγνωρίσει και να το καταγγείλει με μία μήνυση ή μία αναφορά σε ένα και να αξιολογήσει το πόσο επικίνδυνο ή αγαθό ήταν, αν μη τι άλλο, αυτό το παιχνίδι. Ναι. Απλά υπήρχε μέσα στα σπίτια τους. Ναι. Βέβαια, αυτή η συζήτηση και λόγω των πληροφοριών που έχετε θα έπρεπε να προχωρήσει στο να μιλήσουμε για το ποιες μορφές σατανισμού έχουμε στην Ελλάδα. Να ξεκινήσουμε δηλαδή από το Vampire Temple, να πάμε στο Σεφ, να πάμε στους Χάντα, να πάμε σε πάρα πολλούς άλλους. Είναι μια συζήτηση που θέλει ώρες. Όπως επίσης θα πρέπει να συζητήσουμε για τη σχέση του κεφαλαίου με την εκμετάλλευση μέσα από τις σέκτες και για την εξαγωγή σεκτών από τις Ηνωμένες Πολιτείες Προς χώρες τις ευρωπαϊκές, αλλά και χώρες και τι αποτέλεσμα υπάρχει στις Ηνωμένες Πολιτείες και ποια κέρδη από αυτό. Ακριβώς. Γιατί μην ξεχνάμε τα τεράστια κέρδη που είχαν στην Ελλάδα εταιρείες με προϊόντα τηλεπολίσεων ή μέσω ταχυδρομείου κτλ. Προϊόντα μαγείας σατανισμού κτλ. Ουσιαστικά δηλαδή πρέπει να πούμε ότι το 90% των προϊόντων και των ομάδων μαγείας, σατανισμού, σεκτών κτλ. Είναι εισαγόμενες στην Ελλάδα, κυρίως εξ ΗΠΑ. Ακριβώς. Αυτό ισχύει. Τα μεγάλα κέντρα διοίκησης του σατανισμού αυτή τη στιγμή βρίσκονται στις Ηνωμένες Πολιτείες, στο Ηνωμένο Βασίλειο, στην Μεγάλη Βρετανία δηλαδή, καθώς και στη Γερμανία. Εδώ όμως προκύπτει ένα πολύ σημαντικό ερώτημα, το οποίο ποτέ δεν έχει ακουστεί στην τηλεόραση. Γιατί η ελληνική αριστερά, γνωρίζοντας αυτό που είπατε τώρα μόλις, το πολύ σημαντικό, γιατί δεν έχει κάνει παρέμβαση μέχρι σήμερα. Να μας καλέσει η Φερρυπίν εμάς τους δύο και να μας πούν τι συμβαίνει. Είναι ένας νέος τρόπος εκμετάλλευσης των κοινωνιών από καπιταλιστικές ολιγαρχίες εντός. Εδώ δεν μας έχουν καλέσει άτομα και υπηρεσίες που θα έπρεπε κανονικά να μας καλούν κάθε μέρα για να τους δίνουμε κάποιες πληροφορίες. Πόσο μάλλον κάποιοι πολιτικοί φορείς οι οποίοι τηρούν άκρα του τάφου σιωπή. Ναι. Αυτό αξίζει να σημειωθεί. Ναι. Αυτό όμως το λέμε στο κλείσιμο της εκπομπής που κάνουμε τώρα, το λέμε και σαν πρόταση, ότι εμείς είμαστε πρόθυμοι να βοηθήσουμε, να ενημερώσουμε, να κάνουμε σεμινάρια σε αυτούς οι οποίοι θέλουν να αντιμετωπίσουν αυτό το καθεστώς το οποίο επικρατεί. Βέβαια, είναι ένα νέο καθεστώς. Πόσοι γονείς ξέρουν ότι όταν το παιδί τους, ένα παιδί που έχει ψυχολογικά προβλήματα και κάνει κάποια απόπειρα αυτοκτονίας με χαπάκια ή υπνοτικά ή ναρκωτική ουσία, ότι είναι μπλεγμένο σε μία ομάδα σατανιστών και γίνεται εκείνη την ώρα η θυσία του θύματος, το οποίο είναι αυτό το παιδί, που είναι το παιδί τους. Δηλαδή πλέον ο σατανισμός έχει περάσει σε πιο εξελιγμένα στάδια για να μην είναι ποινικά αδικήσιμα. Υπάρχει ο αρχιερέας με την ομάδα του που κάνει σε ένα χώρο την τελετή και το θύμα που θα θυσιαστεί δίνει την ψυχή του με τη δικιά του θέληση στον σατανά, στον αντίχριστο, παίρνοντας κάποια ναρκωτικά ή κάποια φάρμακα τα οποία θα του στερήσουν τη ζωή. Είναι η σύγχρονη μορφή θυσίας του σατανισμού. Κύριε Γεωργόπουλε, σας ευχαριστούμε για τη συνέντευξη. Θα μας επιτρέψετε να την χρησιμοποιήσουμε στην τηλεόραση, σε εκπομπές ραδιοφωνικές, σε περιοδικά, τα στοιχεία αυτά όλα που μας δώσατε. Και ταυτόχρονα θα θέλαμε μετά το πέρας αυτού του κύκλου δραστηριοτήτων που έχετε τώρα να κάνουμε στο μέλλον και μια νέα συνέντευξη η οποία θα έχει σαν θέμα τις παγανιστικές θρησκείες και τη μαγεία. Βεβαίως. Εγώ σας ευχαριστώ που μου δώσατε την ευκαιρία να πω πράγματα που δεν είχα ποτέ την ευκαιρία να εκφράσω δημοσίως μέσω κάποιου τηλεοπτικού σταθμού και ήταν πράγματα που έπρεπε να τα γνωρίζει ο κόσμος και έπρεπε να τα ξέρει προς δικό του όφελος και δικιά του ενημέρωση. Και θα ήταν πολύ καλό να κάνουμε μια εκπομπή σε σχέση με τον παγανισμό και την μαγεία.